του Sport Arena, καλησπέρα. Ξανά μαζί σας σήμερα με την ευγενή χορηγία της Megapet Plus και όπως βλέπετε έχουμε μαζί μας έναν εκλεκτό καλεσμένο, τον κύριο Λούκα Φανιέρο, πρώην πρόεδρο του ΕΡΜΗ για χρόνια. Άφησε την δική του σφραγίδα στον ΕΡΜΗ και στο Κυπριακό ποδόσφαιρο. Κύριε Λούκα, σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Καλώς σας βρήκα. Έχει πολύ καιρό να μιλήσετε και είναι ιδιαίτερη χαρά που σας φιλοξενούμε για να τα πούμε. Έτσι, αρχικά, πώς σας βρίσκουμε αυτή την περίοδο, πώς είστε? Είμαι μια χαρά. Ασχολούμαι με τις επιχειρήσεις μου. Πάνε όλα καλά και προχωράμε. Το ποδόσφαιρο το φύγαμε πίσω. Οριστικά πίσω? Σε αυτόν το στάδιο, ναι, για το λόγο ότι έχω πολλές δουλειές που πρέπει να κλείσω ορισμένα κεφάλαια. Έφυγες και έριξες μαύρη πέτρα πίσω σου όσον αφορά τα του ποδοσφαίρου, μπορούμε να το πούμε αυτό? Κοίταξε, ήμουν 12 χρόνια στο ποδόσφαιρο, περίπου 13. Έδωσα πολλά, πήρα πολλά από το ποδόσφαιρο, δεν πήρα μόνο. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος που εμπλάκηκα στο ποδόσφαιρο. Έγινε καλή ανάθρηψη για το γιο μου που ήταν κοντά στον αθλητισμό. Είμαι ευχαριστημένος πολύ. Και ήρθε η ώρα απλώς που έκλεισε ο κύκλος. Άρα δεν το μετανιώσατε ούτε τα χρήματα που σπαταλήσατε στην ομάδα όλα αυτά τα χρόνια? Κοίταξε, σπατάλησα αρκετά χρήματα. Όμως αυτόν το έκανα για τον πατέρα μου, για το χωριό μου, για το πιστεύω μου στην ομάδα. Που όταν είναι κάτι που αγαπάς δεν βλέπεις τα λεφτά. Όμως κατάλαβα ότι πλέον δεν είχα τίποτα άλλο να προσφέρω, ούτε μπορούσα να πάω πιο πάνω από όσο πήγα. Οι δυνατότητες της ομάδας μου του ΕΡΜΗ ήταν ως ένα σημείο και αποφάσισα να αποχωρήσω. Άιστα. Σου λείπει η καθημερινή ενασχόληση με το ποδοσφαίρο, αυτή η τριβή που είχες όταν ήσουν στον ΕΡΜΗ? Δηλαδή ξυπνούν μέρες που να λες θέλω να πάω γήπεδο? Σε καμιά περίπτωση, για το λόγο ότι ήταν όλο φασαρίες, όλο άγχος, όλο σπατάλη λεφτών. Και ο στόχος σου ποιος ήταν? Ο στόχος σου ήταν ή να μην παίζεις κατηγορία, δεν είχες τίποτε. Πρέπει να βάλεις πολύ ψηλά τον πύχη για να κερδίσεις κάτι όπως κερδίσαμε πριν. Αλλά έφερες αρκετή προσπάθεια που με τα πολλά τα χρόνια χάσαμε αυτήν την έγκλη. Πάμε λίγα χρόνια πίσω. Πότε αποφάσισες να ασχοληθείς με τον ΕΡΜΗ και να εμπλακείς γενικότερα στον χώρο του ποδοσφαίρου? Απλώς στοιχεία. Ήρθα 2 άτομα στο γραφείο μου που ήταν χωριανοί μου και με πρότειναν να τους κάνω μια εισφορά για την ομάδα. Τους έκανα την εισφορά, μετά ήρθαν κάποιοι πιο ηλικιωμένοι που υπήρχε σεβασμός σε αυτούς τους ανθρώπους και μου πρότειναν να τους βοηθήσω γιατί ο ΕΡΜΗς δεν είναι σε καλή κατάσταση. Μετά μίλησα με τον πατέρα μου και μου έδωσε το πράσινο φως για να εμπλακώ στο ποδόσφαιρο. Άρα ο κύριος Αντώνης είναι αυτός που σας είπε το τελικό προχώρα. Πάντα. Θυμάστε κάποια λόγια τότε? Θυμάστε κάποια λόγια που σας είπε όταν... Πήγαινε να βοηθήσει στο χωριό και την ομάδα. Ήταν πάντα κοντά στο χωριό, έτσι? Ήταν κοντά στο χωριό, είχε αγάπη αυτήν της ομάδας και γι' αυτό και εγώ έμεινα εκεί και την υπηρετήσα. Ποιες δυσκολίες είχες στο ξεκίνημα ως πρόεδρος? Θυμάσαι κάποια πράγματα, γιατί ήταν ένας άγνωστος χώρος αρχικά για σένα? Κοίταξε, το ποδόσφαιρο είναι παράξενο άθλημα, δύσκολο άθλημα για να το υπηρετείς, είτε στο πόστο του πρόεδρου, είτε στο πόστο του ποδοσφαιριστή, είτε στο πόστο οποιοδήποτε. Υπάρχουν τα καλά και τα κακά, υπάρχει άγχος, υπάρχει ταλαιπωρία, υπάρχουν πολλά πράγματα για να γίνουν συγκεκριμένοι στόχοι. Δεν είναι εύκολο να βλέπει μια ομάδα που πήρε κάτι. Για να πάρουν κάτι μια ομάδα, πρέπει ορισμένοι άνθρωποι να δουλέψουν πολλά ψηλά. Και πολλές ώρες. Και ώρες και είναι μόνο ώρες και υγείας. Για άγχος. Άγχος πολύ στο ποδόσφαιρο. Χάνεις σήμερα, πάει κακά όλη η εβδομάδα. Ώστε να έρθει άλλη Κυριακή, να χάσεις και την άλλη.
Πάλι πάει ο μήνας. Δηλαδή ήταν ένα παράξενο συναίσθημα για μένα, πρωτοφανές, αλλά σιγά σιγά το συνήθισα και εμπεδόθηκα στο ποδόσφαιρο. Οικογενειακά σας τύχησε αυτό, ενώ ότι Εντάξει, δεν αφιερώσατε χρόνο στην οικογένεια, όσο θα θέλατε ίσως. εγώ όμως επειδή ήμουν κοντά στην οικογένεια και την είχα την οικογένεια μαζί μου στο ποδόσφαιρο, το έβαλα διαφορετικά. Δηλαδή ότι πάμε όλοι μαζί να υπηρετήσουμε τον Ερμή. Άρα Δηλαδή συμμετείχαμε όλοι στο ποδόσφαιρο. ήσασταν σαν ένα δηλαδή. Ναι, ναι. Πολύ σημαντικό. Αν σου έλεγα να επιλέξεις την καλύτερη σου στιγμή στον Ερμή και τη χειρότερη, ποιες θα ήταν αυτές οι δύο στιγμές? Εντάξει, υπήρχαν πολλές καλές στιγμές στον Ερμή. Χειρότερες δεν είχε. Για τον λόγο ξέρεις τη δυναμική της ομάδας. Και δεν ζήτας και κάτι παραπάνω από ό,τι έπρεπε να κάνεις. Γιατί να αποφύγεις τη διαβάθμιση ή ξέρω εγώ. Εμείς όμως πήραμε τίτλους, πήγαμε Ευρώπη, κάναμε πράγματα ακόμα ομάδες που είναι με μεγάλα μπάτζετ δεν τα κάνανε. Mm-hmm. Και μια ομάδα όπως τον Ερμή έκανε αυτά τα. Ήταν ένας άθλος. Άθλος ήταν. Και έμεινε στην ιστορία και θα μείνει. Άρα καλύτερη στιγμή η Ευρώπη, ο τελικός του κυπέλλου, η κατάκτηση του Super Cup. Αυτά ήταν καλές στιγμές. Και χειρότερη ίσως κάποιος υποβιβασμός. Εντάξει, υποβιβασμός, χάνεις ορισμένα παιχνίδια. Είναι ένα παράξενο συναίσθημα το ποδόσφαιρο που δεν το συνιστώ σε νεαρούς προέδρους να μπλέκονται, να δίνουν το σώμα και ψυχή για το λόγο ότι υπάρχει φθορά. Πρέπει βλέπει το ποδόσφαιρο να είναι επαγγελματικό. Γιατί να ξεχάσετε ας πούμε ότι πλέον είναι να πάει ένας γιατί αγαπά την ομάδα να πάρει την ομάδα. Αφού βλέπουμε τώρα όλοι οι επενδυτές πλέον. Κατάλαβες. Πλέον έφυγε αυτό, γι' αυτό έφυγα και εγώ. Άμα να θέλω να κάνω επενδύσεις, κάνω αλλού, θα κάνω στο ποδόσφαιρο. Ναι. Μάλιστα. Νιώσατε ότι υπήρξε περίοδος που ξεφύγατε οικονομικά, ότι παρασυρθήκατε ίσως από το πρέπει να πετύχει η ομάδα και ρίξατε χρήματα τα οποία μετά είπατε δεν πρέπει να κάνω. Ό,τι έχω κάνει δεν μετανιώνω ποτέ. Πριν να το κάνω το σκέφτηκα και όταν λέω θα το κάνω, θα το κάνω. Ό,τι συνέπειες είχε ήμουν έτοιμο να αντιμετωπίσω. Γι' αυτό δεν είχα αυτόν το να βάλω λεφτά, να κάνω. Είπα ότι θα βοηθήσω τον Ερμήν. Μετά όμως ήρθαν ορισμένες. Ήρθαν πολύ ψηλά τα budget πάνω. Δεν είχαμε εισοδήματα. Έβαλα λεφτά μέσα. Πήρα αυτό που ήθελα. Πήρα τους άθλους. Πήρα αυτά όλα που έκανα για την Ευρώπη που πήγαμε στο Super Cup. Κάναμε καλά μάτια. Νικήσαμε αρκετές ομάδες μεγάλες. Τερματίσατε τέταρτη. Και τέταρτη και είμαστε σε καλή κατάσταση. Είναι λόγω ότι δεν μπορούσα εγώ να κρατάω αυτόν τον τέμπο, αυτή την ποιότητα στην ομάδα για τον λόγο ότι υπήρχαν ορισμένοι στην Αραδίππου που δεν το θέλαν αυτό. Το λέω τώρα γιατί θα το λέω και πάντα. Δεν με βοηθήσανε οι αρχές της Αραδίππου. Ο Δήμος και όλοι οι άλλοι τομείς. Ήμουν μόνος μου με 3-4 παιδιά. Όπως τον Αντρέα τον Έμαφου, τον Μύρον, τον Χατζίν και πολλούς άλλους που τώρα δεν μπορώ να τους πω όλους. Σε κάποια άλλη φάση θα τους γράψω όμως να τους ευχαριστήσω που ήταν μαζί μου. Τον Μιχάλη τον Ανδρέου, αυτοί ήταν άνθρωποι που κρατάουσαν τον Ερμή. Αυτοί που μπήκαν τώρα, οι άνθρωποι με καλή τους προαίρεση, είναι για να συντηρούν τον Ερμή. Δεν έχουν τίποτε. Απλά για να υπάρχει ο Ερμής. Δεν έχουν φιλοδοξία γιατί δεν μπορούν. Δεν έχουν τις δυνατότητες γιατί δεν έχουν κήπεδο. Δεν είναι μόνο οικονομική. Δεν έχουν και τη βοήθεια της κοινότητας για να μπορεί να αντιπεξέλθεις σε όλα αυτά τα πράγματα. Πάντα το λέγατε αυτό, ότι ποτέ δεν βοήθησε ο Δήμος. Ακόμη και στο θέμα του γηπέδου που ζητούσατε να. Η χειρότερη στιγμή που πέρασα στα πρωτοβουλία μου που ήμουν στον Ερμή ήταν που είχε να πάμε να δούμε ένα γήπεδο που μας κοροϊδεύανε χρόνια, 10 χρόνια. Και μου είπαν ότι μας εγκρίνανε να πάρουμε ένα κομμάτι 50 σκάλες στον δρόμο που είναι Αραδίππου. Ένα σημείο εκεί που ήταν. Ναι, εκεί που είναι δίπλα από το βοηθητικό μας. Και μου λένε αυτό το κομμάτι θα το εγκρίνει ο ΚΟΑ και ξέρω ότι μου λέγανε εκεί αυτά τα ψευτικές όλες. Όλοι μου τα λέγανε. Δεν ξέρω, εγώ ήξερα ότι δεν θα γίνει τίποτα, αλλά έπρεπε να πάω. Εντάξει, λαλό, πήγα να κάνω μια έρευνα. Πώς θα ισιώσει το χωράφι. Θέλαμε μόνο 1,5 εκατομμύριο να ισιώσουμε το χωράφι. Για όσα στιγμές έκαμε σε ένα κήπεδο, ήταν για να ισιώσει το βουνό. Το κόστος δεν θα το αναλάβει ο ΚΟΑ όμως το μεγαλύτερο και ο Δήμος. Όχι. Εμείς έπρεπε να πάρουμε αυτό το πράγμα
και είχε ενώ και έναν budget. Και τα υπόλοιπα Και με ήξερα ότι δεν γίνεται αυτό το πράγμα να ισώσει το βουνό. Μας το δώσαν αυτό. Μετά μας πήραν στο Πελέντικο, μετά μας πήραν εκεί. Και ακόμα η ομάδα ταλαιπωρείται και η άλλη η Ομόνια Ράδη που ταλαιπωρείται, που είναι και αυτή σε αυτό το πράγμα. Να πω και τα συγχαρητήρια μου στην Ομόνια Ράδη που πήγε πρώτη κατηγορία. Μακάρι να πάει καλά. Μακάρι να κάνουμε τους άθλους του Ερμή, που δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω να έχουν αυτή τη δυναμική, γιατί εμείς είμαστε στον πακέτο αυτή η κατάσταση. Η Ομόνια Ράδη που θα μπήκε στην πρώτη κατηγορία. Είναι και πιο δύσκολο όμως τώρα να πετύχεις κάτι όπως το Ερμή. Γιατί αλλάξαν τα πράγματα. Υπάρχουν ο Άρης, η Πάφος, πολλά εκατομμύρια. Και Απόλλων και... Ενώ προσθέθηκαν και άλλες ομάδες που έχουν γι' αυτό σου λέω ότι είναι δύσκολο να το πετύχεις τώρα, γιατί όλο ότι μπήκαν και άλλες ομάδες που βάλαν λεφτά, άνθρωποι επιχειρηματίες, που δεν θα αφήσουν τις μικρές ομάδες να αναπνεύσουν. Γι' αυτό έρχεται το σύστημα της Λίγκας που θέλουν να κάνουν. Που θα γίνει, σε λίγα χρόνια θα γίνει. Θα μπουν 8 ομάδες, 10 ομάδες να παίζουν αυτοί και άλλα που δεύτερα κατηγορία. Θα γίνει κλειστή Λίγκα. Ναι, όπου γιάννεις. Αυτό δεν καταστρέφει το ποδόσφαιρο. Γιατί πολλά πράγματα στη ζωή καταστρέφονται και το κάνουν. Οι πολέμοι δεν καταστρέφουν τον κόσμο και τους κάνουν. Νομίζω όπως είναι τα πράγματα, είναι όπως και ο Champions League προσπάθησαν να το κάνουν κλειστή Λίγκα και να μην δίνουν ευκαιρία σε ομάδες μικρές για να κάνουν την έκπληξη για παράδειγμα ή να ζήσουν το όνειρο. Και τι έγινε. Απέτυχε προς το παρόν. Αλλά υπάρχει όμως στον αέρα ότι θα γίνει κάποτε. Όταν τους κόψουν τα λεφτά και τους δρόμους να παίρνουν εισοδήματα θα δείχνουν. Όταν θα χρειαστεί να πάρουν όλοι τα εκατομμύρια θα... Έτσι θα γίνει. Εντάξει, κατά τη διάρκεια της προεδρίας σου υπήρξαν διάφορα πράγματα έτσι, και φημολογίες και πολλά πράγματα. Θα ήθελα να πάω... Θα ήθελα να ξεκινήσω από τα αποδυτήρια. Σε γύρευα εσένα. Εμένα με γύρε. Γι' αυτό ήρθα, για να σου τα πω. Θα ήθελα να κάνουμε αρχή από το γεγονός ότι έλεγα ότι ο Λούκας Φανιέρος προτιμάει στα αποδυτήρια να έχει 2-3 παίχτες για να ξέρει τι γίνεται μέσα στα αποδυτήρια από πρώτο χέρι και να μπορεί να παίρνει αποφάσεις. Ισχύει αυτό? Σωστό. Όχι 3, ήθελα όλη την ομάδα δική μου. Ήταν δύσκολο. Γι' αυτό κερδίσαμε, πήραμε τους άθλους, γιατί είμαστε όλοι μια οικογένεια, ήμουν πολύ δεμένος με τους ποδοσφαιριστές. Μα δεν είναι κακό έτσι αυτό. Είναι καλό. Είναι καλό να πετύχεις τις παίκτες με φιλότιμο. Ξέρεις, δηλαδή αυτά που τους δίνουν να σέβονται να τα δίνουν πίσω στο γήπεδο. Αυτοί που έφευγαν από τη μια στιγμή στην άλλη ήταν αυτοί που ένιωθες ότι σε κοροϊδεύαν εισαγωγικά, ότι δεν έπαιζαν για τη φανελά. Μπράβο, αυτούς δεν μ' άρεσαν αυτοί οι ποδοσφαιριστές. Μην κοφτέν εμένα η FIFA τι λέει και τι λένε τα συστήματά τους. Εγώ αναφέρθηκα διαφορετικά. Εγώ είμαι έτσι. Προσφέρεις, προσφέρω. Δεν προσφέρεις, δεν προσφέρω. Και πάντως πολλοί έχουν να λένε ότι αν είσαι εντάξει με τον Λούκα Φανιέρο, θα το εισπράξεις πίσω διπλά και τριπλά. Όχι μόνο τον Λούκα Φανιέρο, έτσι πέρασε ο άνθρωπος νομίζω. Αν είναι εντάξει ο άλλος μαζί σου, πέρασε εσύ εντάξει. Ποιοι ήταν οι αγαπημένοι σου παίχτες στα αποδυτήρια ή στον Ερμή γενικότερα όλα αυτά τα χρόνια? Εντάξει, τώρα μιλάς για τον Άθο. Ο Άθος δεν είναι αγαπητός μου, είναι φίλος μου. Δεν μιλάω μόνο για τον Άθο. Μιλώ. Καραλίδης. Είναι φίλος μου. Άφησα φίλους εγώ με αυτούς τους ποδοσφαιριστές για τον λόγο ότι ένιωθα ότι αγαπάνε την ομάδα και σέβονται τον πρόεδρο. Και ορισμένοι άλλοι πολλοί ποδοσφαιριστές που πέρασαν από εμένα και προπονητές, πολλοί δεν μπορώ τώρα, αλλά σε κάποια άλλη φάση όμως, για να σκεφτώ και εγώ ορισμένα ονόματα, γιατί τώρα μου διαφεύγουν μετά από τόσα χρόνια. Έχω μια άλλη εκπομπή για να... Νομίζω ένα μεγάλο κεφάλαιο στο θέμα προπονήτη είναι ο Νίκος Παναγιώτου. Εντάξει, ο Νίκος ο Παναγιώτου, ο Ερμής ήταν η οικογένειά του. Ναι. Και για να καταλάβεις τι σημαίνει για τον Νίκο τον Παναγιώτου, μόνο με τον Ερμή πρέπει να επιβιώσει, δηλαδή να κάνει αυτά τα πράγματα. Γιατί ήταν πακέτο μαζί μου, δηλαδή ήμασταν και οι δύο ενωμένοι. Όταν ένας δεν είναι ενωμένος με τον προπονητή, δεν θα πετύχει. Δεν είναι ποιος θέλεις είναι, όσα λεφτά θέλεις να κρατάς. Ναι. Όταν δεν είσαι δεμένος με τον προπονητή και να τον βοηθάς και να είσαι δίπλα του, που να θέλει την βοήθεια να του δίνεις, γιατί ο Νίκος Παναγιώτη βρήκε δύσκολες στιγμές, δεν πέφτει. Ναι. Έκαμε ένα άνθρωπο ο Νίκος Παναγιώτου στον Ερμή. Όμως μετά είδες ότι πήγε σε άλλες ομάδες και δεν πέτυχε αυτά που πέτυχε στον Ερμή. Αδίκησε τον εαυτόν του ή αδικήθηκε αδίκησε τον εαυτόν του. Ο Νίκος Παναγιώτης πρέπει μετά τον Ερμή να πάει σε μεγάλη ομάδα. Ναι. Για να βρει αυτά που ήθελε να ζητήσει, για να δείξει την αξία του. Γιατί ήταν άξιος προπονητής. Ήταν σαφώς, έκανε ένα άνθρωπο μαζί σας. Έκαμε και τα λάθη του. Όπως κάνουν όλοι οι προπονητές. Και οι πρόεδροι κάνουν τα λάθη τους, αλλά τα συν του Νίκου του Παναγιώτου, δηλαδή σε ένα μάτσο, ας πούμε,
έδειξε και η απειρία του που πιάμε στην Ευρώπη. Ναι, ρε φίλε, μου ένα λεπτό, είναι ο Νίκος του Παναγιώτου. Χτες ήταν προπονητής και τώρα είναι και σούπερ προπονητής. Έδειξε την αξία του, ώσπου μπορεί να φτάσει. Εκεί πρέπει να βρει μια άλλη ομάδα, να το ακουμπήσει, να πιάσει τους προσφέριστες που έθελε για να συνεχίσει το έργο του. Να ανέβει. Επειδή είναι μια άλλη ομάδα χαμηλής ποιότητας σε οικονομική κατάσταση, όχι σε τούτο, δεν μπορεί να βρει τους παίκτες που ήθελε και χάθηκε. Αυτό είναι που χάνονται οι προπονητές. Ήταν ο προπονητής που είχε την πιο μεγάλη διάρκεια στον Ερμή. Μπορεί, ναι, νομίζω. Με διαφορά, ήταν 2-2,5 χρόνια συνεχόμενα ο Νίκος. Ναι, κάτι τέτοιο. Είναι και θέμα της. Και θα σου πω. Θα σου πω κάτι να μιλώ, ας πούμε, ότι κοίταξε, είτε ποδόσφαιρο είναι, είτε και η κοινωνική ζωή είναι, είτε είσαι στην κανονική σου ζωή, είναι όλα το ίδιο πράγμα. Απλώς αλλάζει το αντικείμενο. Σαν τι. Στην οικογένεια σου δεν παίρνεις καλά. Δεν σου κάνει το άτομο το άλλο που είναι δίπλα σου. Δεν τα βρίσκεις. Πρέπει να φύγει ή εσύ. Χωρίζεις. Έτσι εγώ, έτσι πρέπει να φύγω εγώ. Γιατί εγώ το Α και το Μέγα. Πρέπει να φύγω προπονητής. Όταν δεν μου δίνουν αυτά που θέλω. Έδινες όμως την ευκαιρία στον κάθε προπονητή, όχι στον Νίκο Παναγιώτου. Έδινα την ευκαιρία να άκουνας. Γιατί κατηγορήθηκες ότι έρχεται ο προπονητής σήμερα και φεύγει αύριο. Δεν τους βλέπω καν τις κατηγορίες. Όχι, εγώ θέλω το σκεπτικό σου. Δεν κατηγορώ την αποφάση σου. Δεν με νοιάζουν οι φημολογίες. Μα διώχνει οι προπονητές. Εγώ έβλεπα πάντα το καλό της ομάδας. Και το καλό του συγκροτήματος που ήμασταν εκεί. Άμα ένας προπονητής δεν μπορούσα να το πω εγώ 4-5 χρόνια συμβολιών σε έναν προπονητή και να τον περιμένω πότε να μου κάνει το. Εμείς έπρεπε να παίρνουμε πάντα στους χιλιάδες στροφές για να πάμε πάνω. Δεν είχαμε την ευκαιρία να πούμε ότι εντάξει, αν δεν πετύχουμε αυτό, να πετύχουμε το άλλο. Εμείς έπρεπε να παίρνουμε μπας στα κότσινα πάντα. Έπρεπε να έχουμε προπονητή που να αντέχει την πίεση. Ποιος προπονητής ήταν αυτός που άντεχε αυτή την πίεση? Ο Νίκος ο Παναγιώτου ήταν άντεχε πολλά την πίεση, γιατί ο Νίκος ο Παναγιώτου ένας προπονητής που δεν το καταλάβαν πολύ ποιος είναι. Είναι τεχνίτης, έμπειρος ως προπονητής, γιατί 4 χρόνια, 5 χρόνια προπονητής ήταν πριν. Που ήταν κοντά μου 2-3 χρόνια. Η ψυχολογία του τον έκανε τον Νίκο του Παναγιώτου. Ήταν και που ήταν ποδοσφαιριστής, η ψυχολογία τον επήρε εκεί που τον επήρε. Και το πάθος του. Το πάθος. Οι παίχτες επέζαν για τον Νίκο. Ο Παναγιώτου είναι έναν πράγμα που πρέπει να το πάρουν και άλλοι προπονητές και στη ζωή, είναι ψυχολογία. Όταν δεν έχει ψυχολογία, στη ζωή σου και άμενε, ξύπνες το πρωί δεν έχει ψυχολογία. Επήγαινε η μέρα. Αν θέλεις καλά είναι 500 εκατομμύρια. Αν δεν έχει ψυχολογία. Ο Νίκος Παναγιώτου ήταν της ψυχολογίας προπονητής. Και με τον τρόπο του έκαναν τους παίχτες να παίζουν. Να παίρνουν το 100%. Ήταν κλειδί. Αυτός ήταν. Έδινε ο Λούκας Φανιέρος εντόλες σε προπονητές ποιοι να παίζουν? Πάντα. Ναι. Πρώτη φορά Είναι νομίζω. άποψή μου. Πρώτη φορά εντόλες. Είναι άποψή μου. Όχι, εντόλες. Θέλω να παίζει αυτός. Εντολή όχι. Πριν να γίνεις Ή να έπαιρνες χαρτάκι θεωρούν την εντεκάδα. Ακουγόταν. Ένας προπονητής, είμαστε 2 συνεργάτες καλοί. Όταν ένας ποδοσφαιριστής δεν μ' άρεσε μέσα στο γήπεδο, οι περασμένες δεν είχαν αυτόν, έκανα πρόταση ότι αυτός ο ποδοσφαιριστής δεν μ' άρεσε. Έπρεπε να μου δικαιολογήσει ο προπονητής. Γιατί να το βάλει. Ναι. Έρχομαι σε διάλογο. Αν τον έβαζε το επόμενο παιχνίδι, ευθύνη πάνω του. έκρουζε ο προπονητής για σένα? Αν τον έβαζε και πάλι ήταν ασχήμες, δεν τον ξαναβάλει. Θα κρούσει ο προπονητής. Αλλά πρέπει να έχω γνώμη εγώ μες στην ομάδα. Ήμουν άνθρωπος που είναι που διούν τη ζωή μου, τα λεφτά μου, τα πάντα. Εγώ θέλω να έχω γνώμη. Όποιος δεν αρέσει να φεύγει. Όμως δεν ήταν η άποψη δική μου η τελική. Γιατί δεν είναι η δουλειά μου να είμαι προπονητής. Όμως όταν βλέπω ότι ένας παίκτης δεν μου αρέσει μια εβδομάδα 2 και το βάλεις, σου λέει μην το βάλεις, δεν μου αρέσει και τόσο, έβρε κάτι άλλο, πρέπει να μου δικαιολογήσει γιατί να βάζει αυτόν τον παίκτη. Μάλιστα, αυτό είναι ξεκάθαρο, αλλά θα ρωτήσω κάτι άλλο. Θυμάμαι ένα παιχνίδι ΑΕΛ Ερμής. Ναι. Με τον Νίκο Ανδρονίκου στον πάγκο. Στο ημίχρονο ο Νίκος είχε παραιτηθεί. Εντάξει, δεν βγήκαν πολλά στη φορά. Αυτό που είπε ο Νίκος ήταν ότι ο Λούκας ήθελε να γίνουν κάποιες αλλαγές και δεν τις έκανε ο προπονητής. Δεν ισχύει αυτό? Όχι. Ο Νίκος Ανδρονίκου είναι ένας μάγκας άνθρωπος. Συμφωνώ. Ένα λεπτόπεδο. Φίλος μου. Όμως ο Νίκος Ανδρονίκου
είναι ιδιαίτερο άτομο ως προπονητής, όχι ως άνθρωπος. Δηλαδή. Είναι έναν τέμπο που δεν τα αλλάζει. Δηλαδή, είναι καλός προπονητής, καλός γυμναστής, όμως δεν έχει την ψυχολογία του Νίκου του Παναγιώτου. Άρα, δεν είναι αγαπητός, αν έπρεπε να είναι πολύ σμίξεις καλύτερος στη προπονητική που τον Νίκο τον Παναγιώτου στη γυμναστική, αυτά που κάνουν αυτά τα πράγματα, γιατί είναι γυμναστής. Ναι. Ένας γυμναστής πρέπει να πάρει ρόλο. Αν είσαι Σίγουρα. και γυμναστής και προπονητής. Δεν μπορεί να το βάλει στον άλλο να αντέξει παραπάνω στην πίεση. Ναι. Όμως, είχε ορισμένες αιμονές ο Αντρονίκου. Που αυτές οι αιμονές μπορεί και να του κατάστρεψαν την καριέρα του. Αλλά αυτός είναι. Με τα κάτω και με τα κάτω. Αυτός είναι Όπως και όλοι πολύ μας. καλός. Και πολύ καλός. Θα σου πω, και αρέσκει μου πολλά ο Αντρονίκου γιατί, φίλε μου, εγώ αυτός είμαι. Με θέλετε, με Ξέρεις βλέπετε. ποιος είμαι. Με βλέπετε. Ναι. Κατάλαβες, αλλά δεν ήταν ποτέ σε διαλόγο, ας πούμε. Και είναι καλός μου φίλος μέχρι μείναμε καλοί φίλοι. Μάλιστα. Απλώς έφυγε στο ημίχρονο, να θυμούμε. Είχε παραιτηθεί στο ημίχρονο, αλλά έκατσε στον πάγκο ως το τέλος του αγώνα και παραιτηθήκε. Καλά Φυσικά έκανε, μετά. καλά έκανε. Ήταν μια περίοδος που ήταν και καλός ο Ερμής. Όχι. Για να είναι έτσι, σημαίνει ότι άμα έρχονται 15 ποδοσφαιριστές, κοιτάξτε να σου πω, τον προπονητή δεν τον τρώω εγώ. Βλέπεις και το κλίμα στα αποδυτήρια. Μπράβο. Για να μην λέτε ότι οι προέδροι τρώνε τους προπονητές. Υπάρχει άνθρωπος ο δικός μου, 3 άτομα μέσα στα αποδυτήρια, που μου λένε. Ναι, αλλά αν γίνει τρεις, εν πάντων προπονητή και οι άλλοι πάντων. Δεν είχε πάντων προπονητή, γιατί αυτοί τους παρακολουθούν άλλοι 3. Έχει μάτια παντού. Άλλοι 3 αυτούς τους 3. Καταλάβεις, δεν είναι μόνο αυτοί οι 3. Απλώς να αποκούν την αγνωμή και οι άλλοι 3 που είναι πίσω από τους άλλους 3. Δεν πουλάνουν τούτοι. Πάντα καλά με τον τόνο, φίλοι. Άρα διασταύρωνες αυτά που σου μετέφεραν οι... Πάντα. Κοίταξε, θα σου πω, φίλε, στη ζωή η εμπιστοσύνη είναι καλό πράγμα στον άνθρωπο. Ο έλεγχος είναι καλύτερος. Ναι. Και η εμπιστοσύνη να έχεις το άλλο έλεξε το. Τεστάρε το. Τεστάρε το. Κάθε μέρα. Μάλιστα. Μάλιστα. 4-5 προπονητές κάθε χρόνο. Εμείς τα είπαμε, τη Καλή, φιλοσοφία σου. Εντζελή. Εντζελή. Ναι, αλλά και έξω σου πού ήταν πρώτος έφεραμε εμείς. Και δεν το ρωτήσεις αυτό. Έφερε και έναν Κορπεράν που έκαμε καριέρα Πού είναι ο Κορπεράν? Premier League και λοιπά. Έφερα το άλλο που είναι στη Manchester United. Ποιον? Ένα που βοηθώ στη Manchester United. Ένα Ολλανδό. Α, ναι. Που έκαμε που πήγε στον Άγιαξ, στην γυναικεία ομάδα του Άγιαξ, πήγε και μετά πήγε και βοηθός στον Άγιαξ, νομίζω. Όχι, United, είναι οκ. βοηθός. Πέρσι ήταν νομίζω βοηθός στη Manchester United. Ήρθαν και στο μάτσο που ήρθαν εδώ, που ήταν Με τη Ομόνια. Manchester United, ρίξαμε ποιον Με έπαιξε. τη Ομόνια. Ήταν προπονητής. Βοηθός προπονητής μαζί με τον άλλον τον... Στο Το team. λοιπόν. Ναι, αυτός θα πέρασε ένα από εμάς και θυμάμαι, ήταν πολλά καλός άνθρωπος, και θα σου πω, άλλον ο χαρακτήρας του ανθρώπου και άλλον ο χαρακτήρας του προπονητή. Άλλον ο χαρακτήρας του παίκτη να μπουν μέσα στο γήπεδο Κι άλλο έξω. και άλλον έξω να μπουν παίκτη. Και μπορεί να θωρείς μόνο το γιατί ήταν που μέσα στο γήπεδο. Πρέπει να θωρείς και στην κανονική του ζωή Ναι. να μπουν, γιατί από εκεί ξεκινούν όλα. Από εκεί ξεκινούν όλα. Το άλλο που φέραμε που πιάνε το πράθυνα ένας όχι Ολλανδός, Πορτογάλος που πήγαινε στην Αφρική και πιάνε τα τσάπια. Ο Περέιρα. Περέιρα. Περέιρα που ήταν. Περέιρα, μέχρι αυτήν τη στιγμή έχουν επαφές. Τον Περέιρα. Τούτους δεν τους έδωκες πολλά τσάς όμως. Γιατί Τους έδωσα. έδωκες Με τους. αυτούς ήταν συμφωνία. Ήρθαν εδώ για να κάνουν το επόμενο βήμα, ήρθαν για να μείνουν. Άρα Το Κορτέρα θα σε βοηθήσω, αλλά Λούκα που να έρθει η ώρα που να έχω πρόταση θα φύγω. να φύγει. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και 3 προμήθειες, αυτόν μου είπανε. Μάλιστα. Με τον Νίκο Παναγιώτη σχέσεις σας σήμερα, Μια χαρά. εξαιρετικές. Μια χαρά. Με όλους είμαι μια χαρά, εγώ δεν έχω με κανέναν τίποτε. Εσείς ιδιαίτερες σχέσεις με τον Σταύρο Δημοσθέους, έτσι. Ναι, φίλος μου. Φίλος μόνον ή και... Φίλος είναι. Φίλος καλός. Μιλάτε, Καλό. θα σε ενδιέφερε να εμπλάκεις στην καριέρα σου. Όχι. Όχι.
Δεν με ενδιαφέρει, αλλά ο Σταύρος είναι φίλος μου χρόνια. Είναι... Και ο Σταύρος, να σου πω κάτι. Κάπου ο Σταύρος κάνει και λάθη με την κανένα έννοια λάθη. Ας πούμε, έχει πολλά κοινά στο χαρακτήρα. Ναι, ναι, γιατί για αυτός είναι ίσως. Τα λάθη που έκανα εγώ, έκανα ο Σταύρος. Κάνει τα από το πάθος του. Εμπιστεύεται ανθρώπους που νομίζουν ότι είναι φίλοι του, όπως εμπιστεύομαι και εγώ, και στο τέλος ήταν κάτι άλλο. Και αυτό μου παθαίνει ζημιές. Ποιοι άνθρωποι σε πλήγωσαν? Δεν πληγώνομαι εγώ από τις πράγματα. Ναι, ποιοι σε απογοήτευσαν? Απλώς σβήνω, κάνω διαγραφές εγώ και πληγώνομαι. Ήταν άνθρωποι του ποδοσφαίρου? Είναι όλοι, και έξω πω. Όλοι είναι καλοί μέχρι να αποκτήσει το αντίθετο. Δεν έχω εμπιστοσύνη κανέναν και τους έχω όλους. Και εσένα τώρα σε ξέρω. Πρέπει να σου έχω εμπιστοσύνη, όποιος είσαι. Ναι. Είμαστε όλοι ένα κουτί κλειστό. Ξέρετε το κουτί? Φαίνεται ένα κουτί κλειστό. Μπορεί να γυαλίζει, μπορεί να μαύρο. Να το ανοίξει, δεν ξέρεις να μπορεί να σου. Δεν ξέρεις να μου να βγει. Στην πορεία να είσαι στον άνθρωπο ποιος είναι. Τούτοι οι άνθρωποι ήταν μέσα στο ποδόσφαιρο ή ήταν και που πριν μες στη ζωή σου? Το ποδόσφαιρο είναι ένα κομμάτι όπως είναι η κανονική σου ζωή. Υπάρχουν προδότες, υπάρχουν καλοί άνθρωποι, υπάρχουν όπως η ζωή σου είναι εξωτερική. Απλώς αυτοί είναι και ποδοσφαιριστές, είναι και μπλάγονται στο ποδόσφαιρο. Να έρθουμε στον Σταύρο τον Δημοσθένους. Ο Σταύρος, διάθεσία, λεφτά. Βλέπω κάτι που τον νιώθω. Δηλαδή πολλά λεφτά για να κρατήσεις μια ομάδα, δεν σου έχουν. Το λάθος που κάνουν ποιο είναι. Πού πρέπει να μην φύγει από τη Λέμεσο. Γιατί έχει δικαίωμα η Καρμιώτισσα να έχει γήπεδο στη Λέμεσο. Για να μπορεί να παίξει το παιχνίδι. Μα τώρα φεύγει πάλι. Δεν μπορεί να κάνει. Όπως εμένα με κάνουν μια ιστορία που ήταν αναδείπουν, τον κάνουν το που είναι Λέμεσο. Δεν το θέλουν, γιατί δεν τους ακούει. Πρέπει να ακούεις ορισμένους. Ο Σταύρος δεν ακούει. Είναι καλός. Και μιλά. Γιατί βλέπει κάτι να του πει μες στα μούτρα του. Θα κρυφτεί. Θα κρυφτεί. Είναι διπλωμάτης. Δεν τον νοιάζει. Αυτό είναι ο χαρακτήρας του, νομίζω. Πλήρωσες και εσύ το κομμάτι του χαρακτήρα σου? Μα δεν πληροκερδίζω. Εννοώ ότι κάποια πράγματα τα οποία αν ο Λούκας ήταν πιο διπλωμάτης μπορεί να κατάφερνε δύο πράγματα παραπάνω. Όχι, δεν μπορεί να παίξει. Για το ποδόσφαιρο δεν μπορεί να είσαι διπλωμάτης. Γιατί είναι όλοι διπλωμάτες. Αν θέλει να είσαι σαν τους άλλους, άρα για να ξεχωρίσεις μην είναι αυτός. πρέπει να είναι αυτός. Γι' αυτό εγώ ξεχωρίζα και έρχεται όλοι από πίσω για να πω μια κουβέντα που την έλεγα ίσια και με νοιάζει με κανένα. Να πουλήσει ο Λούκας, να πει ατάκες ο Λούκας, να πει αλήθειες ο Λούκας. Έχουμε το άλλο πράγμα που λέτε με τα αστημένα και αυτά. Να έρθω και ζάμε. Ναι, να έρθεις, να σου πω άλλο εγώ. Και έξα σου πω. Οι παραπάνω δημοσιογράφοι υπάγεστε κάπου. Τι εννοείς είπα από εμάς? Υπάγεστε σε κάποιες ομάδες, τα πιστεύω σας. Δεν έχει άνθρωπο που πιστεύει σε μια ομάδα. Ξεκινάς το ασχολείσαι με τον αθλητισμό γιατί αγαπάς το ποδόσφαιρο, αγαπάς μια ομάδα. Σημαίνει αγαπάς μια ομάδα, έτσι. Ναι, αλλά ο δημοσιογράφος δεν σημαίνει ότι να στηρίζεις την ομάδα. Όχι, να γίνει πρέπει να κατακρίνεις. Τη δική σου ομάδα πρέπει να κατακρίνεις αν κάνει λάθος. Να είσαι πιο αυστηρός. Να είσαι πιο αυστηρός στη δική σου ομάδα. Συμφωνείς, άμα κάνει λάθος. Και να είσαι πιο επενός, άμα κάνει... Γιατί έκαμε έναν άθλο, να το πομπάρεις εσύ τον άθλο. Άμα κάνει λάθος όμως, να πομπάρεις το λάθος της ομάδας σου. Συμφωνήσαμε. Γίνεται. Έτσι πρέπει να είναι δημοσιογράφος. Πρέπει να είναι σωστός με όλες τις ομάδες. Μπράβο, όμως σου λέω. Όπως εσείς δημοσιογράφοι, βγάλετε έξω και ξέρετε το Α ως το Μέγα τι γίνεται. Τα πάντα, άμα σου λέω τα πάντα τα ξέρετε. Όμως, άμα πουλά ο Λούκας ο Φανιέρος και σε ένα άλλος χαρακτήρας του, ξέρεις, ήταν και λίγο μαγκό, με αυτός έκαμε τον αυτόν. Και ακούετε ότι πουλά παιχνίδια και κάνει και ράνει. Εγώ δεν έχω ανάγκη να πουλώ παιχνίδια. Για να κάνω λεφτά. Δόξα σου, Θεός, είμαστε καλά. Ούτε οι άλλοι μπορεί να έχουν, αλλά έχει και μεγάλες ομάδες που κάνουν τις δουλειές τους. Και τις βλέπετε και τα ξέρετε. Απλώς δεν μπορείτε να έχετε την τόλμη να μιλήσετε για τις μεγάλες ομάδες. Γιατί φοβάστε. Πρέπει να τα αποδείξεις. Είναι μόνο να μιλήσεις. Για μένα πρέπει να αποδείξεις, αλλά λαλείτε τα. Τι έχουν να αποδείξετε. Δεν λαλούμε τα εμείς. Έρχονται φάκελοι που την UEFA ότι εμείς αλφα ομάδα. Έρχεσαι φάκελος σαν μεγάλο ομάδο. Ναι, μα και για τις μεγάλες ομάδες. Μα υποβόσετε και μείνετε με κουφάλατε. Καταγράφεις το γεγονός. Καταγράφεις το γεγονός, όμως δεν το συνεχίζεις. Εμένα πήγε έναν άθον πελών. Και έναν καλύτερο τώρα, ο Άθος δεν είναι πελός. Ο Άθος ήταν, άμα ήταν πορτάρις και αγάπανε μια ομάδα ο Άθος, δεν είχε καλύτερο πορτάρι που τον Άθο. Είναι ο μόνος που είχε να σε πουλήσει ο Άθος. Μα ο Άθος
αδίκησε τον εαυτόν του, Πολλά. γιατί ήταν σπουδαίος τερμαγωγός, είχε σπουδαία χαρακτηριστικά. Τώρα αδίκησε. Ο Βάθος έχει ένα πράγμα μόνο. Κάμνει αστεία και μετά στις κουβέντες. Αρέσκει του να συνειλάει στη Και οι φωτιά. άλλοι παίρνουν το σοβαρά. Απλώς ο Βάθος μπορεί να έχει ένα παιχνίδι. Τώρα να φάμε 5 αύριο. Και δεν ξέρετε, μπορεί να μην παίζει με πορτάρις. Και μπορεί να πει Κάνει ένα τον φάγκο. καφέ στον καφέ τώρα. Τρώει σε 3-0. Και παίζει ο Βάθος μέσα. Ο Βάθος δηλαδή έκαμε τους όλους αστεία. Και άλλοι παίρνουν το στα σοβαρά και αυτό μου καταστραφεί ο Βάθος. Ο Βάθος είναι πολλά σοβαρό κοπελούι. Να στηριχτείς πάνω του και στη ζωή του. Ακόμα είναι φίλος μου. Γιατί Έκαμε τα λάθη του πολλά λάθη. και τα παραδείχε ο Μα ίδιος, ποιος μπορεί να κάνει λάθη. αλλά πλέον έχει αλλάξει πάρα πολύ βάθος. Στον εθνικό πώς και πήγες σε μια περίοδο με τον Κική. Να σου πω. Ο Κίκης είναι φίλος μου. Και κρατάω σχέσεις μέχρι τώρα γιατί είναι ένας άνθρωπος. Εμένα δεν με νοιάζει να μου λες εσύ, να μου λέει ο άλλος δημοσιογράφος, να μου λέει ο καθένας. Εμένα με νοιάζει ένα πράγμα. Μόνο. Αν ζήσω τον άλλον και τον δω, δηλαδή είναι τα θυσία κάνει για την ομάδα του, είναι τα χωστραβά, τα λεφτά που τρώει. Και άλλοι άλλος είπα, ο Κίκης εντιαμέ να κάνει ρεάγια. Άμα δείτε, επειδή είδα και έβαλα και εγώ. Γιατί αδίκησε τον εαυτόν του, αδίκησε, μιλώ τώρα γιατί με φιλία που μιλώ και μιλώ έτσι, αδίκησε την οικογένειά του. Εντάξει. Εγώ έκανα πολλά λεφτά μες στον εθνικό, πολλά λεφτά που ξέρω εγώ. Ήταν που και η γυναίκα του, και ο Κίκης που δουλειά της γυναίκας του, πολλά λεφτά στον εθνικό, και απλώς ο εθνικός είπε μια ομάδα, όπως τον Ερμήν, λίγο πιο πάνω επίπεδο, που πρέπει να βάλεις πολλά λεφτά για την κρατήσεις, είτε στην κατηγορία, είτε να κάνεις τον άθλο, που έρχονται άλλοι συναγωνιστές σου και παίρνουν τα budget πάνω, πρέπει να ακολουθήσεις και πολεμάς και κάνεις λάθη. Ο Κίκης παρασύρθηκε για 2-3 χρόνια, που θέλει για το καλό της ομάδας του, γιατί 45 χρόνια πρόεδρος δεν είχε κανένας. Λοιπόν, και θα σου πω, και ό,τι έχει στην υγεία του ο Κίκης, ο φίλος μου ο Κίκης, ως τώρα από τον εθνικό. Και έχει ορισμένους Που τα άχυρο εθνικού. που όλα. Όλα τα υγεία. Ταλαιπωρήθηκε, Όλα όλα. τα προβλήματα της υγείας που έχει ο Κίκης αν ήταν να μην ήταν στον εθνικό και τις δουλειές που έχει, που πάνε πολλά καλά οι δουλειές του, έπιασε ορισμένα πράγματα. Εντάξει, πήρε και κάτι από τον εθνικό, αλλά έδωσε παραπάνω που λόγω. Ο Κίκης έχει και την υγεία του, που το άγχος. Και έρχονται ορισμένοι, δεν ξέρω που, όχι τώρα, που παγιάζει πάντα, ο Κίκης είναι έτσι. Ο Κίκης δεν κατέχει τι είναι το στήσιμα, δεν ξέρει τι είναι, μπορώ να σου πω, τα χρώματα ο φανέλο. Ο Κίκης ξέρει μόνο εθνικό. Τούτοι οι προεδροί, εμπροέδροι. Όχι, εμπροέδροι. Βάλουν. Αιώνιος πρόεδρος. Ναι, όχι, βάλουν τη ψυχή τους, το αίμα τους και γυρίστηκε ένα σύστημα για μέ, που αν δεν βάλεις, να χαθείς. Και καταστρέφεται και οικονομικά. Με την παρόν. Και εγώ αν εμείς κάναμε στο Ερμήνα ακόμα 10 χρόνια, μπορεί να μην καταστρέφουν οικονομικά, να έχει να δικήσουν τα μωρά μου. Ναι. Με τα λεφτά που το. Γιατί τα λεφτά είναι και δικά μου. Τα λεφτά δικά μου είναι πας στα μωρά μου. Τα λεφτά του μωρού μου είναι Ναι. ο κύκλος. Της οικογένειας. Όμως ο Κίκης δεν μπορεί κανένα να πει για τον Κίκη. Και αν έκαμε και λάθη, ας πούμε, που... Άχι καμπούν κάνει λάθη. Όχι λάθη τίποτε. Ας πούμε, μα δεν επέτυχε. Γιατί δεν επέτυχε. Γιατί προσπάθησε να φύγει η μονομάδα να μένει πέση και πάλαρε. Αν μείνει και 200.000 γρέος, βάρτε ρε που 10.000 γύρω σας. Ποιος είναι να πιερώσει το τέλος. Ποιος είναι να πιωρώσει, είναι μόνο να φύγει την ομάδα να καταστραφεί. Και ώρες τον εθνικό δεν είναι τζαμί ο εθνικός. Έπαιζε και δεύτερη κατηγορία, επέστρεψε. Τζαμί ο εθνικός όμως. δυνατός. Και ο Κίκης είναι τζαμί. Τελευταίως άκουσα ότι είχε να γίνει μια κουβέντα να αλλάξει νέα κάτι πράγματα. Εντάξει, είναι και... Αλλά πρέπει... Εντάξει, να έρθει η ώρα που να κλείσει ο κύκλος του Κίκη. Βέβαια, αλλά πρέπει να κλείσει όμορφα. Και να τον επενέσουν, όχι να τον ευτύσουν. Μα για να το θέλω. μπορείς Όχι, να- έτσι προσπαθούν ορισμένοι. Εντάξει. Όχι σε όλες τις ομάδες. Υπάρχουν πάντα αυτοί οι λίγοι. Ναι ρε φίλε, που- αλλά γίνεται ας πούμε έναν πρόεδρο τώρα, επί ό,τι και να κάνει, σαν και ο Σισαέλ, εντάξει, δεν μπορεί να λύσει, Ο Νεκλέος. ο Νεκλέος, με τα ήπια του, με τα καλά του, με τα κακά του. Είναι ο πρόεδρος που είσαι την ΑΕΛ. Και προάθλια με από 44 χρόνια. Όχι εκείνο, και έπιαν την ομάδα που ήταν χαμέ και έφερε την ΑΕΛ που την έφερε. Συγγνώμη ρε παιδιά, να βγαίνει και μισό εκατομμύριο χρέος. Που πριν είχαν 100 εκατομμύρια, 50 εκατομμύρια, 30 εκατομμύρια, μην τον ευτύσετε ρε κουμπάρε. Ο άνθρωπος προσπάθησε, πέρασε τα πουτρέα,
Τέκειωσε ο κύκλος του, πήγαν ανάποδα δουλειές του, αν πήγαν καλά οι δουλειές του, ορισμένοι λόγοι να που είναι, δεν ξέρω τι να πούν το που αλλάξαν τα συστήματα. Δεν τον πατήσεις μες στον λαιμό. Δεν τον πατήσεις μες στον λαιμό. Σε βάση τότε ο άνθρωπος έβαλε και λεφτά, πολέμησε. Γι' αυτό είναι πια που το ποδόσφαιρο. Γιατί στο τέλος θα σε φτύσουν. Εγώ δεν προφτύσει κανένας. Προσπάθησαν και εμένα να με φτύσουν. Να σου πω. Γελώ. Επίαζε κάποιοι να πούσουν ότι μα ξέρετε κουμπάρε, έκαμε ριάκια από τον Ερμή. Δεν μπορώ να σου πω γιατί δεν μπορώ από τον αριθμό. Μόλις σε πιάνε τον Ερμή όμως, για να βάλουν 20.000, σε παραδείγμα. Όλα 70 το μήνα. Όχι που λόγω μου, να συνάξω διαφημίσεις. Μα βγαίνεις καν 30-40, οι άλλες 20-30 το μήνα, ποιος δεν να βάλει. Εισφορές, από εκεί, πράγματα, να βάλεις και εσύ τις 20 σου, τις 10 σου. Ένιωσες για αυτήν την απαξίωση από κάποιους όταν έφυγες από τον Ερμή, ότι... Κοίταξε, να σου πω κάτι. Εγώ είμαι άλλον επίπεδο άνθρωπος. Πέρασα πολλά πράγματα στη ζωή μου που πλέον δεν κολλούν πάνω μου τα πράγματα για τον λόγο ότι εγώ πρώτα κρίνω τον εαυτό μου. άμα κάνω λάθος, τη νύχτα παλεύω με τον εαυτό μου. Μαλώνω κάθε νύχτα, άμα κάνω λάθος. Εγώ, άμα νιώθω ότι είμαι καλά με τον εαυτό μου και εγώ ξέρω τι που κάμα, μια φορά και πολλά γνώμη μου να πει ένας άλλος. Γιατί ούτε έχω καν ανάγκη. Έχω μόνο ανάγκη το Θεό εγώ. Δεν έχω καν ανάγκη, δεν μπορεί να με βοηθήσει η ζωή. Το Θεό θέλω να με βοηθά μόνο. Άμα τα έχεις καλά με τον εαυτό σου, σε κοφτεντή... Τίποτε, αφού ξέρω ότι αν έκανα λάθος να μπορεί να μην έκαμε λάθος, δεν γίνεται δουλειά του. Φταίει, με βρίξει, ευκαιρίες άστα. Δεν θα κάνω τον κάθε. Ο πιο αυστηρός κριτής ήταν ο ίδιος ο εαυτός σου, δηλαδή, στα λάθη σου. Ποιος είναι πονή, ποιος είναι να σε κρίνει. Όχι, έτσι που λαλούν, δεν κάνω λάθη εγώ. Δεν κάνουν λάθη. Κάθε μέρα κάνουν λάθη. Ή εμπαραδέχονται τα λάθη τους. Εν τούτοι δεν πάνε μπροστά όμως. Δεν επαναχτείς κάνουν τα λάθη σου, παρέχει τον εαυτό σου. Ναι, μα πρέπει να παραδεχτείς πράγμα του εαυτού για να μπορείς να διορθώσεις. Θα απολογηθείς αν χρειάζεται να απολογηθείς. Αλλά θα απολογηθώ σε ένα πράγμα που είμαι συν γιατί μιλά κάποιος. Ή θέλει να πει μια κουβέντα. Που καταφέρεις να αναπτύξεις. Εγώ έκανα, ξέρεις κάτι, ήμουν διάσημος πριν αυτό στο ποδόσφαιρο. Σε άλλους τομείς. Εγώ να μην έκαμε διάσημος στο ποδόσφαιρο. Μπράβο, απλώς για να ξέρεις. Υπήρξε στο μυαλό σου η περίπτωση να αναλάβεις κάποια άλλη ομάδα? Να σου πω. Πρόβαρα, έκανα μελέτες για μεγάλες ομάδες, αλλά ήσουν να αναλάβω ως πρόεδρος με την καρδιά μου. Όπως η Ομόνια? Και την Ομόνια, φέρα μου και τα χαρτιά σου, όπως εντός τώρα, ας πούμε, ο Παπασταύρου, και εγώ είχε να ήμουν ένας επενδυτής. Εντάξει. Εγώ όμως... Να μπορούσες να βάλεις 3 εκατομμύρια 4 χρόνο? Έχω ανθρώπους που μπορούν να βάλουν, ναι. Έχω συνεργάτες, έχω πράγματα που... Είμαι marketing, έχω fans. Έχω και εγώ τα fans μου. Άρα και τώρα μπορεί να σε δούμε... Όχι, δεν ασχολούμαι καν. Τα fans που χρησιμοποιώ τώρα είναι ότι καλύτερα επενδύσεις σε ακίνητα παρά σε ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο είναι μόνο δίνεις. Για να πιάσεις ομάδα τώρα να κάνεις τη λεφτά, πρέπει να κάνεις επιχείρηση για να το λέω να πάρεις να πρωταγωνιστείς. Να πρωταγωνιστείς τώρα, δύσκολα τα πράγματα. Στη Ομόνια που έκαμες κάποιες επαφές, τι δεν προχώρησε? Ή πού κόλλησε? Απλώς δεν μπορούσα εγώ να την πάρω. Εννοείς οικονομικά? Όχι, οικονομικά. Ψυχολογικά. Θα ήταν λάθος για μένα, ένας πρόεδρος μιας άλλης ομάδας. Έστω που ήταν το χωριό μου, ήταν η ομάδα, που είναι αγαπητή ομάδα, η Ομονία, όπως είναι όλους τους Κυπρίους. Εν τύχες μες στο αίμα σου όμως. Εν τύχες μες στο αίμα μου. Εγώ ήθελα να δείχνω μες στο αίμα μου την ομάδα που κρατώ. Γι' αυτό είναι πια τον Ερμή. Πια στον εθνικό και δεν το είχα μες στο αίμα μου τον εθνικό. Εγώ δεν κοφτέμαι ο εθνικός εμένα. Εγώ φταίμε ο φίλος μου ο Κίκης. Πια για τον φίλο μου τον Κίκη. Πήγες για τη φιλία σου. Για τη φιλία μου και πια τον εθνικό. Παρόλο που ο εθνικός αρέσκει μου ως ομάδα και φιλικός σωματείο, αλλά στην καρδιά μου είναι. Στην καρδιά μου είναι ο Ερμής. Γιατί είναι ομάδα μου. Πολλά σημαντικό τον πουλάρεις. Δεν μπορώ να πάω να κάνω τον τούτο. Αυτή είπα με βοήθησα τον ένα χρόνο και γιατί το κάμα. Γιατί ορισμένοι παίκτες που είχε να φύγω από τον Ερμήν, που πήρα αποφάση να φύγω, δεν ήθελα να φύγω τον Ερμήν χρεωμένο και είχα συμβόλαια απογραμμένα παίκτες, Βέντερ, τους επήρα μαζί μου, επέξα στον εθνικό και τους πλήρωσα. Πλήρωνες τους εσύ τους παίκτες? Όλους. Τους παίκτες του Ερμήν τους πλήρωσα εγώ, όλη τη χρονιά. Για να μην τους φύγω στον Ερμήν, να κρυωθεί το σωματείο.
Είχα τα συμβόλαια, λέω, αυτοί οι παίκτες πρέπει να φύγουν 4-5, και ο Ποκατίνοφ, ήταν στον Ερμή, Ναι. Βέντερ, πήρα 3-4 νομίζω. Πού ήταν, Παουλίνιο ίσως, ξέρω. κάτι, κάποιος άλλος. Με ο Παουλίνιο. Αλλά ήταν κάποιοι επίαν, ναι. Το λοιπόν. Αυτό. Κάπου εδώ να ευχαριστήσουμε ξανά την Megabet Plus για την στήριξη της για το σημερινό podcast. Ένα λεπτό, δεν το κάνω. Δεν ξέρω αν είδες, χτες έφκανε ένα post ο Ερμής 10 χρόνια από την κατάκτηση του Super Cup. Ναι, μπράβο. Σου είπε μου λίγο να που θυμάσαι πως είναι την νύχτα, γιατί ήταν Διεύκανε, ιστορική... δηλαδή, διεύκανε. Όχι, ενημέρωση ότι σήμερα συμπληρώνονται 10 χρόνια που η ομάδα κατέκτησε το Super Cup έναντι στο ΑΠΟΕΛ. Απλώς έτσι απλά. Ναι, ναι. Τίποτα άλλο. Να σου πω ακριβώς, γιατί έχω το... δάμε. Σαν σήμερα πριν 10 χρόνια η ομάδα μας κατακτά για πρώτη φορά στην ιστορία της το Super Cup με αντίπαλο το ΑΠΟΕΛ. Ιστορικές στιγμές που δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Αυτά είναι λάθη. Γιατί? Γιατί πρέπει να γράψεις που κάτω. Θέλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο, τον αντιπρόεδρο εκείνης της χρονιάς, τον Μύρον, τον Τάδε, τον Χατζίν, τον Ανδρέα, τον άνθρωπο, τον Έμαφουτ, τον Μιχάλη, τον άνθρωπο, 10-20 άτομα, τον Παυλίμπεϊ που συμμετείχαν. Γιατί κάμε μια λιστούα δίπλα σου και θέλω να ευχαριστήσω το team που ήταν για μένα το χρονικό διάστημα για να δείξει το άλλο την όρεξη, να δείχνεις ότι σέβεσαι κάποια πράγματα. Τώρα εγώ θέλω ευχαριστίες που τον έναν και τον άλλο. Δεν καν... Ναι. Αλλά Είσαι ένδειξη σεβασμού, ας πούμε, εννοείς. το πιο ωραίο πράγμα στο άνθρωπο είναι να σέβεσαι τον άλλο. Πρέπει να σέβεσαι τον άλλο. Όποιος είναι και φτωχό, να είναι και απένταρος, να είναι και αυτός, είναι ένας άνθρωπος και αυτός. Πρέπει να σέβεσαι. Απλώς τούτοι γι' αυτό είναι χάλασαν την ομάδα. Δεν χαλάσουν τέτοια. Αν συνεχίζουν με αυτό το πράγμα. Ναι. Πρέπει να σέβονται τους ανθρώπους που περάσαν όλους από τον Ερμή. Όχι να τους πολεμούν, όχι να λένε να τους έβρουν κακό. Ένιωσες ότι δεν σέβονται ο Λούκα Φανιόν Μα κάποιοι. εγώ έχω ανάγκη να με σεβαστούν αυτοί. Ναι, αλλά το ένιωσες από κάποιους Μα εγώ ανθρώπους. που την ημέρα που μπήκα 4 άτομα με σέβονταν εκεί. Οι άλλοι όλοι ήταν εναντίον μου. Εναντίον μου δεν μπορούν. Απέναντι σου. Απέναντι μου. Ήταν και κάμουν κάτι πλα. Κάτι κατσαρίζα, δεν ξέρω. Σε πληγώνει που βλέπεις τον Ερμή σε αυτήν την κατάσταση. Πολύ. Γιατί έξερα ότι είναι έρθει αυτή τη στιγμή, έξερα αυτό το πράγμα, και ήταν οι κόποι μας ορισμένων με έναν τους ανθρώπους που βάζουν μαζί, που πήγαν στον αέρα. Ενώ ήθελα εγώ να πιάνω ένας πιο δυνατός από μένα τον Ερμή, να τον πάρει πιο ψηλά από μένα. Εντάξει, ο άνθρωπος που τον πήρε τώρα, ο Κωνσταντίνος πολύ καλός, αγαπά τον Ερμή. Ο άνθρωπος είναι και οικονομικά, μπορεί να είναι δυνατός, αλλά μπορεί να μην θέλει να επενδύσει. Ξέρεις, πρέπει να έχεις και πολλά καρκιά. Ναι. Να κρατάει λεφτά και να τα βάλεις. Πολύ μικρό λεφτά. Και μπορεί να πάρουν πουλό μας 15 φορές. Να έχεις και καρκιά να τα κουμπάς. Να τα δώσεις. Μάλιστα. Τούτο είναι. Μπορεί αυτοί να με θέλουν να τα δώσουν σε αυτόν τον τομέα. Εμπήκα στην 3-4 παιδιά για μένα, προσπαθούν να σάσουν την ομάδα, να εγκρατήσουν τουλάχιστον να μην καταστραφεί και καλά κάνουν. Προσεγγίστηκες εσύ φέτος, πέρσι, Μα δεν έχω έτσι. είτε να επιστρέψεις, είτε να βοηθήσεις Το οικονομικά. μόνο λάθος που είδα που με απόφυγε τέτοια κατάσταση που ήταν ο γιος μου. Ο γιος μου ήταν ένας λόγος που έφυγε από το ποδόσφαιρο. Γιατί? Γιατί πήγαμε σε μια συνεδρία και κάθετον πίσω και είδε την αντίδραση ορισμένων που πήγαν να πούσει «Μα δεν που είναι και τζάμε» και πει ο γιος μου είχε ένα χαρακτήρα καλύτερο πουλό μου και πιο μαγκικό που λαλί μου φεύγουμε. Τώρα. Τι ήταν αυτό που ελέγχθηκε Κάτι πήγαν να πούμε δεν που είναι και τζάμε το πράγμα. για τα στημένα και... Όχι στημένα, ποια στημένα, αφού υπάρχουν στημένα. Στημένα κάνουν οι μεγάλες ομάδες. Ναι, για τις κατηγορίες εννοώ. Όχι ρε φίλε, κάτι βγαίνει και Ναι. εδώ κάνουν το σεβασμό που πρέπει να ακούσεις σε εμάς. Άρα ένιωσε ότι δεν σέβονται τον πατέρα Δεν του. σεβαστήκαν την οικογένεια. Ορισμένοι. Ναι. Και αυτοί οι ορισμένοι, άμα ο Αντώνης εκρίνανε ο Αντώνης που ήταν ο επόμενος από μένα, λέω σημαίνει ότι έκλεισε το κεφάλαιο τα με του. Άρα εκείνη η μέρα ήταν το... Έκλεισε, άμα είπε γύρω ότι τελειώσαμε τα με, τελειώσαμε. Ναι. Δεν τον σεβαστήκαν, δεν σεβαστήκαν τον πατέρα του την οικογένεια, τελειώσε. Δεν υπάρχει λόγος να τα συζητούμε πλέον. Προσεγγίστηκες όμως φέτος, πέρσι να Ναι, επιστρέψεις ή να βάλεις χρήματα να βοηθήσεις. Εντάξει, βάλουμε
μια φορά μικρά είναι για μάνα τσέτε, να βάλουμε και θέμα γύρω το θέμα ότι κρύανα. Πώς μπορεί να ξαναβρεθεί αυτή η φλόγα που είχες παγιά. Είμαι ένας χαρακτήρας που κάνω διαγραφές. Και έχω και τη δύναμη, έχω και την τόλμη και μέχρι εδώ που είμαι πέρασα πολλά χειρότερα πράγματα. Ας πούμε, είδα προδοσίες, όχι πάνω μου και πάνω μου, αλλά στη ζωή μου είδα πολλά πράγματα. Ναι. Που είμαι πλήξει τίποτε πλέον. Με ποια δεδομένα θα επέστρεφες στον Ερμή? Δεν έχει υπάρχει επιστροφή στο Ερμή. Δεν υπάρχει. Δηλαδή τέλος ο Ερμής. Τέλος ο Ερμής. Μεγάλη κουβέντα ότι πολύ. Μεγάλη πολλά. Είσαι τόσο πληγωμένος? Όχι πληγωμένος μόνο, δεν έχει μέλλον. Ναι, αλλά αγαπάς το, αφού λάζεις ότι... Μα αγαπάς ένα πράγμα, αλλά ένα πράγμα που τα αγαπάς, δεν φύγει να σε σκοτώσει. Ναι, αλλά αν πεθαίνει θα το τράβεις πως χέρι. 14 χρόνια που πέθανε. 14 χρόνια πέθανε και Κράτησες το. Ναι, αλλά άμα θεωρώ τους άλλους ότι δεν θέλουν το χωριό, θέλουν οι υπόλοιποι να συμμετάσχουν να πάμε παραπάνω. Σας πρέπει να κάνω πράσινο ένα πιο το γήπεδο, να το κάνω, πρώην κατηγορία, και να μας όκουσαν 30 χρόνια. Και με μπουτίκ και με εστιατόριο. Και όλα θυμούμε. εστιατόρια, τα πάντα, έχουμε τη ζωή. Συναυλίες, τα πάντα. Δεν δέχονται. Γιατί υπάρχει... Μα τώρα θέλουμε να κάνουμε χώρο πρασίνου, είναι που θέλουμε να Τίποτε κάνουμε. ρε φίλε, κλείσε. Τώρα η Ομόνια που ξέρει κατηγορία, να την παντρέψουμε τη Σαλαμίνα με την Μοναγινή, εμείς να πάρουμε στην πεστά τζογιά. Άκου. Είναι πράγματα που τα βλέπετε. Στο Παπαδόπουλος η Ομόνια. Ναι, Παπαδόπουλος, Παπαδόπουλος. Ναι. να παίζει ο Ερμής. Η Ομόνια. Η Ομόνια. Ισχύει ότι φεύγοντας από τον Ερμή υπήρχαν κάποια χρέη τα οποία άφησες ή όχι? Όχι. Έφυ- Χρέη σε ποδοσφαιριστές, σε κανένα. Γενικά υπήρχε οποιοδήποτε Όχι, χρέος. Υπάρχει χρέος. Υπάρχει χρέος και υπάρχουν όλες οι ομάδες. Αυτά που φόρουν, δεν μπορεί να δώσει. Εντάξει, το ΦΠΑ. Όχι, που πληρώνει το... Κοινωνικές ασφαλίσεις. Ναι, όχι, που πληρώνει το ποδοσφαίρισμα που παίρνουν λεφτά. Ναι, Που είναι fix με την κόπ. ναι. Δεν τα χρέη δηλαδή. Δεν 14 ξέρω, χρόνια. υποχρεώσεις εννοώ... Δεν είχε υποχρέωση. Ο Ερμής υπάρχει μόνο ένα πράγμα που υπήρχαν όλες οι ομάδες που ας πούμε από Ερμής χρωστեն ένα μεγάλο ποσό, ένα μεγάλο ποσό. Ο Ερμής μπορεί να χρωστεί 200.000, 300.000 που αυτό αποπληρώνεται που το παίρνουν από το στοίχημα κάθε μήνα. Κάθε χρόνο μπορεί. Κάθε χρόνο παίρνουν σε έναν τζόνι που μόνη της η Ομοσπονδία πιάνει τα λεφτά. Άρα μόνο εκείνον ήταν που έμεινε πίσω. Μόνο έχω άλλο χρέο εγώ. Είχε χρέο ο Ερμής. Ξεκαθαρίσεις. Χρέη δηλαδή παίκτες, πράγματα ιστορίες δεν χρωστούμε κανέναν. Υπάρχει το που χρωστούμε στην κυβέρνηση που χρωστούν όλες οι ομάδες Ναι. που αυτό πληρώνεται από το στοίχημα. Τώρα αν θέλουν να πιάνουν και 90 λεφτά, δεσμευτήκαν τζίνα. Γίνεται. Πρέπει να πιάνουμε τα πράγματα τζίνα. Αλήθεια, πόσα χρήματα έβαλες στον Ερμή, Δεν θυμάσαι? θέλω να πω. Πολλά. Πολλά. Αρκετά. Μιλούμε για εκατομμύρια. Δεν θέλω να πω αρκετά. Λοιπόν, πάμε στο κεφάλαιο στημένα που κάνει Να μια... μην παίρνουν για πλάκα δηλαδή. Είμαι και πλάκας δάμε. Anyway, πάμε. Μα γιατί όμως το Κάποτε στη σκέφτεσαι? ζωή σου κάνεις και πλάκα και τον παλαμό για να περάσεις. Κάποτε. Χρειάζεται κάποτε. Ναι. Χρειάζεται. Αν δεν παραπέρεις όλοι απέναντι που το νερό, που τον Κάποτε ποταμό, αντιδρά κιόλας με αυτό. γυρίζεις με το νερό και Δηλαδή. πας μαζί τους κάποτε. Παίρνεις το... Ναι, πρέπει. Στη ζωή σου να κάνεις και το πράγμα. Λοιπόν, το κυπριακό ποδόσφαιρο μαστίζεται πολλές φορές και από τα στημένα ή τη φημολογία για στιμένα με κόκκινους, κίτρινους Στημένα φάκελους. υπάρχουν παντού. Ο Ερμής είχε εμπλακεί το όνομα του πολλές φορές στα στιμένα με κόκκινους και κίτρινους φάκελους. Τιμωρηθήκατε τώρα νομίζω με προστίμων 50.000. Ο Ερμής όσο τιμωρήθηκε γιατί ήταν αθώος. Σου μιλώ ειλικρινά. Τα στημένα γίνονται στους καφενές. Παίζει τώρα ο Ερμής αδιάφορος με τα ΑΠΟΕΛ. Ναι. Που να πιάται πρωτάθλημα. Εντάξει. Θέλει να στήσει. Ο Ερμής, κοιτάξτε. Ο Ερμής είναι ο πρόεδρος. Παίζει την μπάλα ο πρόεδρος. Συγγνώμη. Παίζει ο πρόεδρος. Δεν παίζει ο πρόεδρος, αλλά Συγγνώμη, δεν ξέρεις συγγνώμη. πώς μπορεί να στήθει ένα παιχνίδι. Υπάρχουν σίγοι τρόποι να στήθει ένα παιχνίδι. Κοιτάξτε. Ας πούμε. Δεν σημαίνει ότι ευθύνη είναι ο πρόεδρος να στήθει ένα παιχνίδι. Περίμενε. Παίζουν μπάλα οι ποδοσφαιριστές. Ναι, Παίζουν μπάλα οι διαιτητές. Συμφωνείς? ναι. Δηλαδή 22 και 3, 25. Και ένας ο παρατηρητής 26.
Εκείνοι παίζουν μπάλα. Ναι. Εκείνοι μπορεί να είναι ύποπτοι για όλα ό,τι γίνησκονται. Μετά έρχεσαι. Αν θα δω και διαταγήν εσύ, και ας σ' ακούσει ο άλλος, και ποια εμπιστοσύνη εγώ να πω ανθρώπου, να μου κρατάμε να το πω μου κάθε ένας ποδοσφαιριστής, να του πω μια κουβέντα εγώ, του κάθε ποδοσφαιριστή. Για ποιο λόγο. Έτσι Άρα δεν υπήρξε. δεν υπάρχει. Το στημένο είναι του καφενέ. Μπορεί να πούμε. Και σου λέω εγώ τώρα έτσι, φίλε μου, για δικαιώνε μαζί σας, γιατί κάπως υπάρχει ένα πράγμα που σας αρέσει να μαυροπινακίζετε. Έρχονται κάποιοι ξένοι ποδοσφαιριστές. Ναι. Το μόνο πράγμα που έχω στη ζωή μου που θα κάνω είναι να μπω στο δικαστήριο. Ξέρεις το δικαστήριο που είναι? Ξέρω. Ο κατηγορούμενος που μπαίνει. Αριστερά. Αριστερά, δεξιά. Όχι. Α, εννοείς μέσα στην αίθουσα. Ναι. Ναι. Είναι πάντα αριστερά του δικαστή. Νομίζω ναι. Έτσι πρέπει. Και δεξιά ο μάρτυρας. Μάρτυρας δεν θα πάω ποτέ. Απέναντι. Δεξιά είναι μπαίνω στο δικαστήριο. Μάρτυρας. Άμα ήθελα, και ήταν στον DNA μου το πράγμα, εντάξει, όχι που κουπάγει και το ποδόσφαιρο. Άρα σημαίνει ότι Άκουε. υπάρχουν μερικά πράγματα. Εγώ γέξα σου πω. Δεν σου λέω τώρα ότι υπάρχει. Δεν είναι άγιος τόπος το ποδοσφαίρο. Δεν είναι άγιος τόπος, αλλά δε. Τώρα οι παίκτες που έρχονται από το εξωτερικό. Είναι πιο εύκολο να στείλουν ένα παιχνίδι και Περίμενε. Τώρα οι τέσσερις που έρχονται από αφρικανικής χώρας, Πορτογαλίας και ένα ψιος του πάνω. Ναι. Συμφωνείς? Να είναι πιο ένταμο και σήμερα. Συμφωνείς? Ναι. Να είναι ο τηλεφωνό. Φαντάσου πόσα τηλέφωνα γεννήσκονται που υπάρχει το χρήμα το έτοιμο. Μα και το παιχνίδι που στήσεις, δεν μπορεί να πιάω κάρτα σήμερα. Και τούτο είναι στήσιμο. Έτσι είναι. Ναι όμως, σου λέω. Σου λέω τώρα, υπάρχουν 22 ποδοσφαιριστές. Και είναι 22 υπάρχουν οι συγγενείς, οι φίλοι. Αρκετοί. Κάθε Παρασκευή ξεκινάει η πίεση. Με ποιον παίζεις? Αν έχει έναν τζιόν που είναι καλά οικονομικά παίχτη και πιάνει 500 ευρώ και 1000 ευρώ και 2000, δεν θα κανένας που πιάνει 20.000. Ναι. Που το κάμα στην ανθρώπου που πιάνει είναι εκατομμύρια. Και στις παιχνίκια. Έτσι είναι. Βεβαίως. Και πιάνουν τους εξαιρεσούμα μου Στην πες. Αγγλία. Στην Αγγλία και τον άλλο και στην Μπαρσελόνα και τον που βάλει τα σούτ που μακριά δεν μου λέω σύντ. Παίζει μέσα στη Ρεάλ. Ο Μπέρτο Κάρλος. Ναι, και κάπου τον εμπλέξασαι. Οκ. Νομίζω. Λοιπόν, και σου λέω μια κουβέντα τώρα. Τούτοι οι ποδοσφαιριστές είναι ύποπτοι κάθε Παρασκευή. Πριν τα παιχνίδια. Πριν το παιχνίδι. Γιατί την πίεση που τώρα είναι οι άνθρωποι που τον καθένα δεν μπορεί να φανταστείς. Ένιωσες το στο ποδοσφαιρό. Γι' αυτό πρέπει να υπάρχουν οι ρουφιάνοι σε εισαγωγικά μες σε αυτόν. Και είναι όλοι ύποπτοι. Όταν ξεκινήσει το παιχνίδι, είναι όλοι ύποπτοι. Και αν κάνει λάθος ο άνθρωπος, ένα λάθος, είναι να μην στιγματίσεις. Είχες πιο νομίζω παίχτη Ναι, εντάξει. που συμπεριφερθήκε ύποπτα. Πρέπει να καταλάβεις ότι ένα διάστημα ήρθε ένας παίκτης, δηλαδή μου θέλω να σου μιλήσω. Πάντως σου ένα πράγμα, όποιος σας πιάνει τηλέφωνο, όταν θέλετε μου το πείτε, δεν έχετε πρόβλημα. Αν το μάθω μετά, να έχετε όλοι πρόβλημα. Ναι. Φανερά. Ξεκάθαρος. Ξεκάθαρος. Ήρθε ένας παίκτης αφρικανικής καταγωγής, θα πω όνομα, έπαιζαν εθνικές. Δεν ξέρω αν τα εθνικές δεν μπορούν. Και στέλνει ένα μήνα ένα τσελαλί του, είμαι ο τάδε που παίζω στη Σαλαμίνα. Άλλος παίχτης Ναι. της Σαλαμίας. Αύριο παίζει με την τάδε ομάδα του. Να έρθει ένας παίχτη ο τάδε κάτω να σε βρει και θέλω να φάεις να κάνεις να φάεις τσιτρίνη και να κάνεις και κόρνε, πόσα κόρνε να βγάλεις τη μάπα. Ακούτε. Ναι. Κόρνε. Εσύ τσιμάστε. κόρνερ. Παίζουν τα κόρνε. Εμείς πρέπει να πάμε, αφού γίνεται η κόρνε, δεν ξέρετε, ο άλλος. Κάμε 4 κόρνε, ρε. Το λοιπόν. Over 8,5 κόρνερ το Δεν παιχνίδι. ήξερα κάτι, δεν ήξερα, το λοιπόν. Έπιασα τότε τα πράγματα, εγώ έχω τα κάπου. Τώρα πέταξα τα, διαγράψα τα. Λαλή του, θα βρεθούμε στον τάδε στην Λάρνακα.
Λέει το πρόεδρο σου, λέει ο πρόεδρο μου, έχω πρόβλημα, φούμε. Λέει του, με φάσε λάλη του, γιατί να δούμε, θα καταλάβει τίποτε. Να κάνουμε τόσο καλά που θα το καταλάβει. Και παίζαμε μια μεγάλη ομάδα εμείς, της επαρχίας μας. Έρχεται μου πάρε, ήρθε με έναν άλλον manager, τον manager του, και φέραμε τις συνομιλίες. Η ώρα 9, ραντεβού, στον τάδε. Πήγα. Πήγες εσύ. Πήγα πίσω, να δω. Κρυφά εννοείς. Κρυφά. Πήγαινε για μέ, μιλούσα εσύ. Και ήρθε και ένας πρώην παίκτης μεγάλης ομάδας της Λευκωσίας που παρέσαν την μπάλα και ήταν ο Μάστρος. Να αποκαλύψεις τώρα, σοβαρά πράγματα. Λάζω εγώ, δεν τα αποκαλύψεις. Να με κάνουν ταντά. Όχι, αλλά σου πολλά μεγάλο ενδιαφέρον το, γιατί Γεννήσκεται. έτσι γεννήσκεται και ακόμα και σήμερα. Τώρα που μιλώ γεννήσκεται. Ναι. Ήρθαν και ο Γίνος. Εγώ όμως επειδή είμαι ένας άνθρωπος που θέλω να νιώθω. Τώρα μιλώ πριν χρόνια, δεν μιλώ τώρα. Ναι. Τώρα... Ούτε ξέρω, δεν θυμάμαι καν τα ονόματα, τα ξέρεις. Ναι. Το λοιπόν. Και ήρθαν και αμέσως και λέει του εντάξει και να σας δούμε τη δουλειά και να σε βάλω και στην εθνική. Να μιλήσουμε μετά, να σε βάλουμε που να πάει στις εθνικές. Να μιλήσουμε μετά της Ομοσπονδίας, να σε βάλει στην εθνική. Άκου ρε κουμπά, δηλαδή που φτάσαμε. Άρα αν στήσεις παιχνίδι να πάει και εθνική. Και εθνική. Και τελικά είναι που γίνεται. Λοιπόν, μάλιστα, πάγκο. Ναι. Ναι, αλλά ενημέρωσες όμως. Ναι ο άνθρωπος. Να του πληρώνεσαι, πάρε και 1.000 και σε πάγκο στην το μάτσο. Για να μην έχουμε παρεξηγήσεις. Πιάσου το πόδι σου, πας στην προθέμαση που να αυξήσεις να με πόξω, τράβημα, πάγκο. Για να φύγουν και είναι κάτι να μπερτέψει ο πρόεδρος. Είχε όμως και παίχτες που το έκαναν χωρίς να σε ενημερώσουν και πληρώσαν τι. Είχε θκυο, ναι. Και φιάση είναι... Φιάση ούτε με κοφτεί ούτε ονόματα. Ξέρω, δεν θυμάμαι καν τα ονόματα. Ούτε τις περιπτώσεις. Εσένα πιάσει ποτέ τηλέφωνο να σου πούν πάρε, έχουμε το παιχνίδι να το στήσουμε όχι. με κάποιον τρόπο. Δεν μπορώ να πιάνω έτσι. Όχι, δεν είσαι έτσι πράγμα. Όχι. Εμένα μην πιάνει κανένας. Πάντως είναι δύσκολο να χειρίσεις τις καταστάσεις Μα γι' αυτό σου λέω ότι συνομίζω ότι... στα αποδυτήρια. Ποιος είναι που στείλει τα παιχνίδια. Δεν ξέρεις πώς θέλει να Κανένα σου σου πει. λέω τώρα το πράγμα που σου άλλο. Κάμε χωρίς νεμίση μου. Έτσι όμως παίξει ένα πένταλο στα μέτρα. Να μην παίζουν... Να μην κρατώ τώρα εγώ. Και από έχουν 10.000. Να βγάλω τρίβολες στην μάπα στο κόρνε. Δεν βλάπτει την ομάδα. Αν δεν κόρνε πάνω να φάμε ένα γκολ. Να πλέον παίζεται και το πρώτο outside, το πρώτο corner. Τούτα όμως. Έρχεστε και λαείτε ύστερα. Είναι ο πρόεδρος. Κανεί είναι ο πρόεδρος. Κανεί είναι ο πρόεδρος. Ναι, ο πρόεδρος είναι η ομάδα, δεν ξέρεις πώς θέλει να το στήσει. Μπράβο. Η αλήθεια είναι ότι ο Φανιέρος η αλήθεια ήταν ο εύκολος στόχος. Επειδή είναι ο Φανιέρος λόγω του background που έχει ο Φανιέρος. Γι' αυτό σου είπα, το background μου έπαιρνε αυτό το πράγμα. Συμφωνούμε. Και εγώ έκανα τον detective κάθε εβδομάδα, κάθε Παρασκευή τον detective, να τους βάλω σκληρώνω μες στα αποδυτήρια, τους αρρώνω, να τους λαλώ κουβέντες, γιατί είχα το φόβο να μην την πατήσω. Και τούτα πράγματα γεννήσκονται κάθε... Και ακόμα και τώρα γεννήσκονται, να ξέρεις. Σε όλον τον κόσμο. Έτσι. Άμα το στοίχημα, οι εταιρείες στοιχημάτων, είναι και προκλητικές για μένα. Άκου outside. Και άλλα ρε κουμπάρε, και αν την κάνω σε πολλές out, και πιο 10.000 να μην την κάλω. Να μην έρθει ο φάκελος της στάρας της ομάδας, δεν έρθει ρε. Βάλαν και πράγματα πάνω που... Ίσως να κάνουν πιο εύκολο το στήσιμο ενός παιχνίδιου. Μπράβο. Και θεωρείς όμως ότι οι μεγάλες ομοσπονδίες πάνω δεν καλούνται σώμα. Εγώ έκανα πρώτος που έκανα έτσι, με ευκάλουν πως στήσιμο, έθελα στήσιμο. Είσαι και λέμε. Δεν με ευκάλουν πως στήσιμο. Πάντα ζήτουσες το να φτιάχνεις πως στήσιμο. Στήμενο γιατί στήμενο ρε. Να φτιάχνω ρεάκια, είναι ρεάκια, δεν μου θέλετε. Καταλάβεις το point. Όμως, φαντάσου πως συμφέροντα παίζουν billions. Σίγουρα. Που δουν τα ούλα τα συστήματα. Και εκτός Κύπρου κομμά, αφού παραπάνω ένα Ασίαμπο εκεί που... Ένα Ασίαμπο παίζουν. Εσύ τώρα μιλάς για Κύπρο. Ακόμα και εκείνοι που αστείνουν στην Κύπρο είναι στην Ασίαμπο παίζουν για να το σκέφτεις το πόδι. Ναι ρε φίλε, σου λέω κάτι. Μιλάς για Κύπρο. Είμαστε στον επαρξιάν τον ρόλο μας εμείς στην Κύπρο. Είμαστε ένα στρογγυλού ή μικρό τοπούι. Μια σταγόνα στρογγυλάνο. Είμαστε στο χαρτί. Είμαστε τόσο πράγμα. Αφρική είδες πόσο μεγάλη έκταση. Βραζιλία είδες πόση έκταση έχει. Ρωσία, Αμερική. Και έρχονται Βραζιλιάνοι ποδά. Και ξέρω ποιος είναι ποιος είναι Βραζιλιάνοι εγώ.
Τι ήταν που παίζουν πίσω από η γράση μου. Ναι. Τούτη είναι η ομάδα. Δεν το ελέγχεις, δεν μπορεί να το Γι' ελέγχεις. αυτό είναι το δύσκολο. ποδοσφαίρο υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Και θα υπάρχουν πάντα. Πάει σε άλλο κεφάλαιο το οποίο Ναι. ταλαιπώρησες, θα έλεγα, των καιρών της προεδρίας σου. Ενοποίηση. Με την Ομόνια Αναδίπου. Εντάξει. Προσπάθησες το. Προσπάθησα, έκανα τις κινήσεις μου. Το point είναι ότι τα κόμματα εγκαταστρέψαν την κατάσταση αυτή. Ήταν ξεκάθαρα θέμα δεξιών αριστερών. Μάλιστα, και ούτε να είναι ποτέ το πράγμα. Ναι. Ποτέ. Ίσως κάποιοι είχαν και προσωπικά θέματα με τον Λούκα Φαγγέλο και να μην ήθελαν την ενοποίηση. Κοίταξε, προσωπικά δεν μπορούν να έχω μαζί μου για το λόγο ότι δεν έχω τίποτε να μοιράσω μαζί τους. Απλώς δεν ήθελα να πάρω τον έπαινον εγώ. Επειδή ήμουν πολλά πιο διάσημος που τούτους. Ακούγεται ο Ερμής παραπάνω και από τους δημάρχους και από Ναι, ναι. η αέρα που ποιος την έξερε, δηλαδή. Δεν μου κάμε η αέρα που η άλλο του Ερμή. Δεν μου κάτι. Εκτός που φέτος. Τούν τα 10 χρόνια που ήμουν εγώ, ας πούμε. Ήταν... Η αέρα που τι έχει, ας πούμε τι έχει. Έχει πολλούς αγνοούμενους. Τους ανθρώπους που τους τιμούσαν και καλά κάνουν και σεβασμό στους αγνοούμενους μας. Μόνο τους αγνοούμενους έχουν και τον Ερμή. Δεν μόνο άνθρωπο που έκαμε η αέρα του. Ήθελα να μου θυμηθείς να πεις. Εντάξει, είναι η πολιτιστική δράση που έχει ο σύλλογος Πού? κιόλας. Στην Αναδίπου, Πού είναι μουσικό ή οτιδήποτε Ναι, άλλο. δεν μου έκαναν κανέναν άθλο. Έχουν μουσικό και παίζω χορεύκους. Είναι, μα τούτο είναι Επιάνε σε καμιά προκριθήκαν κάπου. ποδοσφαιρικά. Όχι, Όχι ποδοσφαιρικά. γενικά, δεν ξέρω αν κάνουν και εκτός Κύπρου, αν πηγαίνουν να Δεν με κάνουν καταλάβεις διάφορα το πράγματα. εσύ δεν ξέρεις. Αν έχεις Μπορεί σημαίνει... να. Δεν ξέρω να σου πω ένα πράγμα. Ένα ακούσα. Δεν ξέρω εγώ Σημαίνει αν αν είναι ακούτε κάτι. κάτι σημαίνει δεν έγινε. Αλλά το λοιπόν, σημαίνει ότι ο Ερμής έβαλε την Αναδίπου στο χάρτη. Ακούε τον Ερμής, ας πούμε. Ακούτε στο Ερμή, όχι, Ερμής Αναδίπου. Ναι. Και ακούτε και Αναδίπου. Έπρεπε να σεβαστεί ρε δημαρχέ μου, πρώην δημαρχέ μου και λυπή. Και αριστερή που ήταν για μέ. Όχι τον Λούκαν τον Φαγγερό. Εγώ τους είπα φεύγω από πρόεδρος ενός θέσεις ομάδες. Και να δεις πόσο είναι η νέα Αναδίπου θηρίο. Απλώς τα κόμματα ήταν έτσι. Και το θέμα ποιο είναι μόνο. Μα γιατί να πιάνει ο Ερμής στον επενό και όλα τα πράγματα. Εντάξει. Καταφέρετε σε ένα σημείο. Εκουράστηκα, έφυγα. Ευκείται η κατηγορία. Μακάρι στον καλά, εγώ είμαι μαζί τους με σίγια, γιατί εγώ είμαι αραπιώτης πρώτα. Αλλά η ομάδα μου είναι ο Ερμής. Αλλά θέλω να πάει καλά η Ομόνια Αραπιού. Αλλά δεν το βλέπω να πάει καλά. Θα πέσει η κατηγορία. Λόγω των ανθρώπων της Ομόνιας ή Όχι λόγω λόγω των ανθρώπων της του Ομόνιας. ποδοσφαίρου όπως Το εξελιχθεί. σύστημα των ποδοσφαίρων που πήγαινε τώρα δεν μπορεί να πήγε η ομάδα που να βγει πάνω στα Που βελενικές είναι του στη δύναμη. Ερμή, του Ερμή, της Ομόνιας Αραδίπου και σου πάμε πες. Ενώ αν υπήρχε ένα χορκό Ένα νουλο μαζί κορκορεμένο, ενωμένο, είχε να είμαστε και εμείς δυνατοί. θα να είχε Μπορεί να παράδοση. θέλαμε και έναν επενδυτή να μας βάλει και μας τα νέγια. Και δεν μπορεί να κάνουμε επενδυτή, να κάνουμε τι, δεν μπορούμε να το δείξουμε. Το χειροστάσιο που έχουμε. Ποιο γήπεδο. Το είπαμε στο χειροστάσιο δίπλα από τα γουρούνια και από τις αγελάδες. Ελάς, Που αναπνέουν οι παίκτες και κρώνονται μούτσες τους. αν επέστρεφε ο Λούκας ο Βαγγέλος στα στο ποδόσφαιρο, θα μπορούσε να φέρει έναν επενδυτή να ρίχνει Μα έφερα κανονία. επενδυτές, έχω 100 επενδυτές να φέρω εγώ. Και πού είναι, δεν μπορώ να τους παρουσιάσω. Τι, Πού να επενδύσουν. πού να επενδύσουν, πού, με στα χωράφια μου, πού, στον αέρα. Ναι. Δεν τα μέλλον έχει ο Ερμής. Έχει γήπεδο, όχι. Έχει κάτι, όχι. Δεν μου έχει. Έχει ακαδημίες που παίζουν σε ένα μάτς, σε ένα γήπεδο παίζουν σε 15 ομάδες. U13, U15, Δεν υπάρχουν U18. εγκαταστάσεις όπως Δεν υπάρχουν, καμιά δεν θέλουν οι ομάδα που θέλει άνθρωποι. να... Δεν θέλαν να κάνουν. Ένιωσες πολλές φορές ότι ήσουν μόνος στον Ερμή, στην Πάντα προσπάθεια εγώ σου. μόνο με 3-4 άτομα γύρω μου. Και έτσι θέλαμε πολλούς. Ίσως να τα πήγαινες καλύτερα με τους λίγους και εσύ. Να επέλεγες και εσύ λίγο να είσαι σε έναν κλειστόν Κοίταξε, κύκλο. σαν τώρα χωρίς, τρέχουν πολλοί. Να κάνουν λαχεία, να κάνουν πράγματα εντολάς που κάνουμε συζητάμε. Και απλώς ας πούμε θέλουν να πληρώσουν κάτι 100 ευρώ στο βοηθητικό και να περάσουν με γραφείο που να τα πιάσει. Γιατί βγάλετε λαχεία ρε παιδιά στην Αραδίπου. Πιάνει ο κόσμος όμως λαχεία, ενδιαφέρεται. Τώρα γιατί πιάνει. Πιάνει. Ποιο μου πιάνει, για να κάνουμε ένα μπάτζετ 100.000, κάπου θέλει να βρίσκω, ναι. Ναι. Πιάνει. Αφού το Λούκα, γιατί ο Λούκας εξαιρετικά να τα πληρώσει, ή βρε το στήρον για να μην χάσει το όνομα του. Τώρα τελειώνας. Μακάρι αν καλά ο Ερμής μας να πάει καλά όσο μπορεί να πάει. Η δύναμη του Ερμή του τι είναι πλέον. Εγώ μου φούσκα για τον Ερμή, δηλαδή πώς που είμαι εγώ θα πιένε καλά, σημαίνει δεν είναι δυνατή ομάδα. Δεν είναι αυτοδυναμική. Πήρα τον Ερμή
με 40.000 τηλεοπτικά δικαιώματα, ραδιοφωνικά δικαιώματα, 40.000, Ναι. και τον έκανα να παίρνει 750.000 το χρόνο. Με τις συνεχόμενες παρουσίες στην πρώην Ναι. κατηγορία. Ναι. Ναι. Και δεν θέλω βοήθεια από κανέναν, τίποτε. Μα και μπορεί να βάλω 6 εκατομμύρια, να πάρω το πάντζο 6 εκατομμύρια για να καταστραφεί ο Ερμίτσο να τον χρεώσω. Και κατάλαβα ότι υπάρχει τέλος δαμέ για να κάνω κίνηση, να παίξω μάτσο με τούτους τους Ρώσους και αυτά, πρέπει να μου πολλά εκατομμύρια. Εγώ όμως δεν είχα ούτε τον δήμαρχο δίπλα μου, στην Πάφου, ούτε το χορκό της Πάφου, την πόλη της Πάφου δίπλα μου. Έλα να έρθουν να μου κάνουν και εμένα έτσι, και να είσαι ότι κάνω και εγώ τον Ρώσο. Δεν έχει πρόβλημα. Αλλά θέλεις Θέλω ανθρώπους δίπλα μου. έμπρακτη στήριξη. Που εν την είσες και Τι να, αυτό. και τον Καραπατάκη. Δεν μου νομίζω ο Καραπατάκης ότι είναι μόνος του. Όχι. Έχει ένα λευκαρίδι δίπλα του. Εγώ δεν ξέρω. Ο άνθρωπος πολεμά, ναι, αλλά δεν που να καταλάβει η πίεση, συναντώνται 10 άνθρωποι γύρω του. 10, δεν είναι πολλούς. Ναι, έτσι. Έτσι, για πιάνει και δύναμη. Αν δεν είναι γίνει 10, είναι εξαφανιστεί ο Καραπατάκης. Εκείνοι μπορούν να κρατούν για μέ. Μπράβο. Εκείνοι μπορούν να κρατούν. Έτσι μου κρατώ, γιατί πιάνει η πίεση του Καραπατάκη. Και τώρα τελευταίος, τώρα από το 2013, τώρα δεν μου είναι για μάλλον, δεν μου έκανα Έφτιαξαν τον προπονητή, έφτιαξαν παίχτες, χτίζουν που μηδέν πάλι. Φαντάσου. Δεν μπορεί να κάτσει ένα σωρό λεφτά από την ιστορία. Τώρα μπορεί να είναι και καταστροφή της ΑΕΚ. Όχι καταστροφή, οικονομική. Οικονομικά μπορεί να κάτσει ένα εκατομμύριο του. Ναι, ρε ψωμά, είναι 1.000.000 ρε παιδιά. Είναι και ψίχουλα. Είναι και ψίχουλα. Και ποιος είναι να τα βάλει, να τα βάλει ο Λευκαρής, συμμορία. Που για μένα με την ΑΕΚ, μα και οι άνθρωποι δεν μπορούν να βρουν. Είναι ένα πράγμα να άσχημο, ποιο είναι που είναι. Είναι το χειρότερο πράγμα να βάζεις λεφτά, Και να μην εκτιμάται προσφορά. όχι, και να μην εκτιμάται και να χώνεσαι γέμα. Γιατί το πράγμα δεν είναι καλή δουλειά. Τα λεφτά θα κάνουν joy. Θυμάσαι τον πρόεδρο τον Άντωνο Καραπαράκη μια φορά ότι είχε πρόβλημα υγείας, έφυγε που το γήπεδο όλο. Φίλε, για το όνομα του θεμάξι, πώς ο άγχος τραβά. Το άγχος και τούτα. Εν και τα λεφτά, εν και το άγχος η υγεία. Τούτα όμως δεν έρθουν ύστερα. Ξέρεις, η καρδία, ας πούμε, τα πράγματα μας δουλεύουν σε under pressure. Με την πολύ under pressure φθύρονται. Και μετά από 10 χρόνια, 15 χρόνια, Και είναι ο ενώ πρόβλημα. άμα είσαι άνετος και είσαι μου σαμάς και να χώνεσαι. Και σε κοφτεί και είσαι 100 χρόνια. Ναι. Λοιπόν, ο παιχνίδι με Young Boys στην Ευρώπη. Άμεσα. Δεν ταξίδεψε στο εξωτερικό. Όχι. Γιατί, Διαφωνήσα με τον Παναγιώτο. για ποιο πράγμα. Γιατί μου αρέσει είναι κάπου άλλη. Α, ξέρεις που πριν την δεκάδα και αυτό είναι πιες. Ναι. Μάλιστα. Είναι κρίμα όμως μια φορά που έπαιρνε ο Ευρώπη ο Ερμής να μην πάει να ρωτήσει. Είναι τιμωρία μου. Τιμωρία μου κοινή ήταν. Και μετά που λίγο έφυγε ο Παναγιώτος, ναι. Ναι. Μετά νιώσεις το τότε που έφτιαξε τον Παναγιώτο. Όχι, απλώς έκλεισε ο κύκλος του Παναγιώτου. Ναι, αλλά μετά που λίγο άνοιξε τον πάλι. Έφυγε, ήρθε 3-4 φορές ο Παναγιώτο. Ένα πράγμα να σου πω. Η ομάδα είναι όπως την οικογένεια. Και την ώρα ένιωσες ότι... Έχω και στα ούλα πρέπει να αφήνει να καθαρίσει ο νους σου και να έρθεις πίσω. Όπως τα ζευγάρια που χωρίζουν και στρατήσουν, παρέ. Τώρα καθάρισε ο νους μου, πρέπει να ξαμνίξουμε. Ναι. Καταλάβες, έτσι είναι. Άμα δεν μπορώ για άλλα πράγματα, άμα οι ποδοσφαιριστές δεν μπορούν να το έχουν παραπάνω του Νίκου του Παναγιώτου. Ο Λούκας. Ο Νίκος του Παναγιώτου έκαμε τους, πώς φίξεν τους. Δεν μπορούσε παραπάνω. Επέκραν έναν παίκτη των 4.000 και έλαμε να πιάνει, ήταν τον 20 παίκτες μας. Τι είναι που ιδιούσαν, ας πούμε. Ήταν τον 20.000. Ναι. Έδωσαμε 6.000 του... Μην βάλε τα κόρη του Βραζιλιάνου. Ο Ζωιάνο που να. Ζωάνο. Πιάνε 6-7 χιλιάδες και έπρεπε να πιάνε 40. Μα πάντα έφερνες κάτους παίχτες Έφερε να κάνω τους παίκτες. επιθετικούς. Ήταν και ο Μάκης όμως έναν καιρό που σε βοήθησε πάρα πολύ ο Μάκης. Το Μάκη εγώ τον έστησα ως manager. Και εγώ τον συμβούλεψα με τον Μάκη για να κάνει δουλειά του που κάνει τώρα. Έβαλα τον τζαμί γιατί ο Μάκης έχει μάτι. Να ξέρεις ότι ο Μάκης Μα φαίνεται ότι έχει μάτι. Δεν ξέρω τώρα που μπορεί. Απόλλωνα. Απόλλωνα εντάξει μπορεί να είναι πετυχημένες και αλλά πρέπει να μην το αφήνουν να κινηθεί όπως. Ενώ είχα τον Μάκη, είχα τους πιο δίπλα του να τον παρακολουθούν τις κινήσεις του και ήταν στοχευμένες οι κινήσεις. Γιατί εγώ είπα του, άκου Μάκη, και να το ρωτήσεις, ρώτα το. Εγώ θέλω τους παίκτες έτσι. Θέλω δυο striker γρήγορους, μην νοιάζει δεν ξέρουν μπάλα. Ταχύτητα. Θέλω ταχύτητα. Θέλω δεξίν και αριστερόν μπακ γρήγορους και με κοφτεί η ποιότητά τους, ας πούμε τώρα, ότι δεν ξέρει μπάλα. Μπάλα για να παίζει, για να μπω σφαιριστής, ξέρει κάποια μπάλα. Θέλεις να θωρείς μάπα να σου αρέσκει.
Ναι. Γρήγορο Γιατί ποδόσφαιρο. δεν τους τράκεται όλοι ποιοι είδα. Και ο Ταχπαντζούμι είχες. Ταχπαντζούμι, γλίωρος. Ο άλλος ο Νίλο. Μπράβο, ο Φεάνι ο Νίλο. Ο Νίλο. Που μετά τον Ερμήν δεν έκανε τίποτε. Πού είναι το χαθήκαν όλοι τούτοι. Γιατί έλαν τους κάτι. Χρησιμοποιά τη δύναμη της γρηγοράδας σου. Ναι. Και να έρχεσαι στο κέντρο, κάπου που μας επιτύχονται, να έρχεσαι πίσω από την γραμμή. Δηλαδή, που τη μέση και κάτω. Τη στιγμή που να σύρει την μπάλα ο άλλος στον καιρό. Είχε έναν ποντόν Μπάκο Ταποέλ που παίζαμε στην Άχνα, αν το δεις στο βίντεο, που βάλε ένα κόρο ο Νίλο. Και να κάνει μεταγραφή σε μια Ιταλική ομάδα του. Και που γίνει το πράγμα έχασε την μεταγραφή. Που του βάλαν το κόρο ο Νίλο. Είναι γιατί έτσι είναι τη μάπα του ο Νίλο ψηλός, ασχικές μυαλές, έριξε τον παρπαϊδό. Και άλλο τον κόρο, ο άλλος δεν μας κάνει. Πλέον το ποδόσφαιρο είναι γρηγοράδα. Ναι, ταχύτητα. Ταχύτητα. Έτσι είναι. Ναι, είναι σίγουρα, παίζει μεγάλο ρόλο. Αφού δωρείς, είναι αθλητικές ούλες οι ομάδες πλέον. Αν έχεις ταχύτητα... Ναι, μπορείς να πετύχεις πράγματα. Τώρα τούτος που ξεκίνησε τώρα ο Μιτσής, κάτι μητσού που ξεκίνησε τώρα, είναι γρήγοροι. Που πιάνε το Ευρωπαϊκό δεν μου κάμασε. Εννοείς το Ισπανία? Ναι. Ο Γιαμάλ της Μπαρτσελώνα. Είναι γρήγορος. Σίγουρα. Ο Βίλιαμς, στο άλλο άκρο. Πάμε σε ένα κεφάλαιο κλείνοντας σιγά σιγά που νομίζω σε επηρέασε στη ζωή σου, που ήταν ο θάνατος του πατέρα σου. Το 2017 που έφυγε από τη ζωή ήταν... Αυτό είναι το μόνο πράγμα στη ζωή μου όσον καιρό που ζω που ήταν η χειρότερη στιγμή της ζωής μου. Ποιο ήταν η χειρότερη στιγμή της ζωής μου? Στο παρόν στάδιο. Ναι. Μακάρι να μην έχουμε χειρότερες που τούτες. Γι' αυτόν και θα φορώ τα μαύρα όσο ζω θα έχω τα μαύρα. Δεν έχει chance. Δηλαδή μια φορά κάθε 3 χρόνια να βάλω ένα χρώμα άλλο. Το μαύρο είναι λόγω του πέμπτου γιο πατέρα σου. Και θα χρόνια δεν με νοιάζει τι θα λέει ο άλλος. Μα τους φορεί μαύρα όλη μέρα. Ναι, μαύρα να φορώ πάντα. Έτσι γουστάρω. Τιμάς με ο δικός σου τρόπο την μνήμη του πατέρα σου. Έχω 50 που κάμισα μαύρα. Έχω 150 φανέλες μαύρες. Παντελόνια μας και κάποτε ας πούμε μια φορά κάθε ένα χρόνο μπορώ να αλλάξω τα μαύρα. Θα φύγω από πάνω μου όσο του ζω. Είναι η μόνη τιμή που μπορώ να κάνω με τον πατέρα μου. Ήσουν πολύ συνδεδεμένος με τον πατέρα σου. Μου. Θυμάσαι κάτι συγκεκριμένο ή... Κάθε βράδυ τα θυμούμαι. Κάθε βράδυ και μελετώ τα. Μελετώ και τις κινήσεις του, μελετώ τα πράγματα. Είναι οδηγός για σένα? Όχι οδηγός. Καθοδηγητής. Και θα σου πω, θα κάνω... Είμαι πολύ ευχαριστημένος που μου γιος του άνθρωπου. Πολύ ευχαριστημένος. Περήφανος, παρόλο που κάνουμε λάθη, πως κάνουμε όλοι λάθη, τα σωστά του όμως ήταν πολλά παρά από τα λάθη. Γιατί δεν ξέρεις τον άνθρωπο να κάνει λάθη, θα μπορεί να κάνει το σωστό λάθη. Πρέπει να κάνεις το λάθος να μάθεις για να κάνεις το σωστό μετά. Λούκα, πάμε σε ένα κεφάλαιο που είναι ο γιος σου. Ένα σημαντικό κεφάλαιο για σένα, το οποίο θα έλεγα ότι είναι ο συνεχιστής του Λούκα Φανιέρου. Είναι ο συνεχιστής της οικογένειας. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που τον Αντώνη. Είναι ένας σωστός επιχειρηματίας, είναι αυτοδυναμικός. Δεν χρειάζεται καν τη στήριξη από εμάς πλέον. Έχει τις δικές του επιχειρήσεις του, καθαρές δουλειές. Πάει πολύ καλά και αυτό είναι το χαίρομαι. Πώς είναι οι σχέσεις σας? Και οι σχέσεις μας είναι το α και το ω. Είμαστε μαζί, υπάρχουν οι διαφωνίες όπως είναι όλοι οι πατέρες, αλλά κάθε πατέρας νομίζει με το μυαλό του δικό του ότι έχουμε πάντα δίκιο εμείς. Κάποτε όμως μπορεί να μην έχουμε δίκιο εμείς. Ή αλλάξαν τα πράγματα στη ζωή τώρα, οι νεαρούς. Όμως με τον Αντώνη, όπως και τα άλλα μου παιδιά, την Πάμελα και την Ηλέκτρα, έχω πολύ άλλες σχέσεις. Σε φοβίζει κάτι? Με φοβίζουν μόνο τα ναρκωτικά. Αυτό είναι ο φόβος μου, το παλεύω. Είμαι ευχαριστημένος από τα παιδιά μου σε αυτόν τον τομέα. Θα προσπαθήσω να μην καπνίσουν ποτέ.
θα τους βάλω αυτό στο μυαλό τους και μακριά από τα ναρκωτικά. Δεν έχω παράπονο μέχρι τώρα. Αντώνης είναι έξυπνο παιδί και ξέρει τι κάνει. Ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ, Λούκα Φανιερό, για την παρουσία σου. Κάπου εδώ, φίλες και φίλοι, ολοκληρώνουμε. Θυμίζω ότι ο χορηγός του podcast ήταν η Megabet Plus. Καλό υπόλοιπο, καλή συνέχεια σας. Ευχαριστώ.